Ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πυρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσιν ημίν και καθάρισον ημάς, από πάσης κελίδος και σώσον αγαθέ τα σπιχάς ημών. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, φιλάνθρωπε δόξα σοι. Διευχών των Αγίου Πατέρων ημών, Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλή αρχή. Τέλος πάντων, να σας καλωσορίσουμε όλους όσους ήρθατε να παρακολουθήσετε αυτή την ενημερωτική εκδήλωση. Ταυτόχρονα θα έχουμε και την πράξη να μας δείξει η κυρία Κατερίνα Καλατζίδου πώς γίνεται η συντήρηση των τροφίμων εκτός ψυγείου, οι ιδιότητες και τρόπος χρήσης βοτάνου, γνώρισε τι τρως και προστατεύσου. Το κυριότερο είναι να γίνουμε αυτάρκεις για να είμαστε ελεύθεροι. Αυτό είναι και το θέμα και η ομιλία που θα πραγματοποιηθεί σήμερα. Το σωματείο μας όλοι λίγο πολύ το γνωρίζετε, γεννήθηκε το 2008 με την ευλογία του Αγίου Παϊσίου. Έχει σκοπό να διακονήσει την ενότητα των Ορθοδόξων Ελλήνων και να υπερασπιστεί τις αξίες μας. Αυτά που δυστυχώς σήμερα πολεμούνται, όσο ποτέ άλλο, ποιες είναι οι αξίες μας, ο ιερός θεσμός της οικογένειας, η ιστορία μας, η γλώσσα μας, η ελληνοορθόδοξη παράδοσή μας. Βλέπουμε σήμερα πόσο πολεμούνται αυτές οι αξίες. Όπως γνωρίζετε, η προσπάθειά μας είναι ανιδιωτερής και βασίζεται στον εθελοντισμό. Και φυσικά δεν έχει καμία σχέση με πολιτικές κινήσεις. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Καλατζίδου και την Κατερίνα, είναι γεωπόνος από την Έδεσα, μαζί με την ομάδα που ήρθε και έκανε τον κόπο έτσι με τις δύσκολες καιρικές συνθήκες να έρθει να μας ομιλήσει και να μας δείχνει κάποια πράγματα τα οποία είναι στην πράξη. Αυτά είχα να πω. Κατερίνα, καλώς ήρθες. Εσύ και όλη η ομάδα. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας σε μια τόσο ζεστή παρέα. Ενδεχομένως, με βάση την αύξηση των καυσίμων, θα υπάρχουν και άλλες αυξήσεις. Όλα αυτά θα μειώσουν την οικονομική δυνατότητα κάποιων οικογενειών, έτσι ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Αν όμως είχαμε προνοήσει ήδη και είχαμε ασχοληθεί με το θέμα της αυτάρκειας, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Θα ήμασταν εμείς αυτοί που θα ορίζαμε τους κανόνες και τις τιμές της αγοράς. Θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε ανθρώπους που θα ήταν αναγκεμένοι, περιοχές οι οποίες έχουν ήδη πληγεί από πλημμύρες και όλα τα σχετικά, θα ήμασταν σε θέση να μπορέσουμε να τους δώσουμε ένα ουσιαστικό χέρι βοήθειας. Θα δείτε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Ήδη η δικιά μας προσπάθεια έχει ξεκινήσει πριν από την κρίση για τα θέματα αυτά ενημέρωσης. Έχει γίνει ένα πολύ καλό επιτελείο και μια ομάδα η οποία ήδη το κάνει σε διάφορες περιοχές, στην Πέλα, στη Μαθία. Ήρθαμε τώρα εδώ στην Καβάλα. Θα έχουμε ένα ενδεχομένως κέντρο κάποια στιγμή κάπου, έτσι ώστε να δείχνουμε όλα τα θέματα της αυτάρκειας, όχι μόνο σε θέματα διατροφής, αλλά σε θέματα ενέργειας, σε θέματα κατασκευής, πώς μπορώ δηλαδή να κατασκευάσω το σπίτι μου, χρησιμοποιώντας υλικά από τη φύση. Αυτό ήδη το έχουμε κάνει, ήδη έχει κατασκευαστεί ένα τέτοιο σπίτι, οπότε να μην απογοητευόμαστε. Οι παλιοί τα γνωρίζουν καλύτερα από αυτά, έχουν επιβιώσει από πάρα πολλούς πολέμους και πάρα πολλές δυσκολίες, τα έχουν καταφέρει και εμείς απλώς θα παίρνουμε το παράδειγμά τους. Με βάση όλο αυτό, σαν εισαγωγή, θα μπούμε στη θεματική
να γνωρίσουμε τι είναι αυτό το οποίο τρώμε ή τι είναι αυτό το οποίο θα έρθει στο τραπέζι μας ή υπάρχει ήδη. Και θα πρέπει λίγο να προστατευτούμε, να δούμε τι είναι αυτό και να δούμε αν θέλουμε να το υιοθετήσουμε ή όχι. Αν δεν θέλουμε, θα πρέπει εμείς να πάρουμε τα μέτρα μας, εμείς να μεταποιούμε τα προϊόντα μας ή να επιλέξουμε επιχειρήσεις της περιοχής οι οποίοι δεν θα κάνουν ποτέ κάτι τέτοιο. Να μας εγγυηθούν δηλαδή και να μας πούνε ότι εγώ δεν θα βάλω αυτά τα συντηρητικά, αυτές τις ουσίες μέσα στα τρόφιμά μου. Έτσι ώστε και εμείς να είμαστε οι διαφημιστές τους προς τα έξω για να κατευθύνουμε σωστά τον κόσμο. Ας δούμε λίγο την παραδοσιακή διατροφή. Χρόνια χρησιμοποιούσαμε όλα τα παραδοσιακά προϊόντα, μεταποιούσαμε την τροφή μας, δεν έλειπαν τα πρωτογενή προϊόντα από το τραπέζι της οικογένειας, όπως θεωρώ ότι σε αρκετά σπίτια υπάρχουν ακόμα. Η παραδοσιακή διατροφή βασίζεται σε παραδοσιακές συνταγές από αγνά πρωτογενή προϊόντα, χωρίς τη χρήση όμως χημικών και πρόσθετων ουσιών. Με βάση όμως την κουλτούρα μας, τα ήθη, τα έθιμα, εδώ έχουμε τις λαχανοσαρμάδες για τα Χριστούγεννα. Τι συμβολίζουν το βρέφος, το θείο βρέφος που το τυλίγουμε, ας πούμε, ναι, και με αυτόν τον τρόπο έχουμε το πιάτο το οποίο είναι το Χριστουγέννο. Πολλοί όμως, με βάση τη σημερινή πίεση, τη δύσκολη πιεστική ημέρα, καταφεύγουμε σε ένα πρόχειρο φαγητό, γρήγορο πρόχειρο φαγητό, το οποίο όμως δεν είναι απόλυτα υγιεινό. Έχουμε με βάση την τεχνολογία και την οτροπία της εξέλιξης μία νέα μόδα, μία νέα τάση και μία παραπλάνηση του καταναλωτή που οδηγείται αυτή μας οδηγεί σε νέες διατροφικές εμπειρίες που ενδεχομένως να είναι βλαβερές για την υγεία μας. Για να δούμε τι συμβαίνει όμως και με τα τρόφιμα της βιομηχανίας. Όλοι χρησιμοποιούμε μεταποιημένα τρόφιμα, σάλτσες, κονσέρβες, όλα αυτά τα οποία έχουμε στο σπίτι μας. Θα πρέπει να ξέρουμε και να γνωρίζουμε ότι στη βιομηχανία δεν πετιέται τίποτα. Οτιδήποτε υπάρχει θα το αξιοποιήσει. Χρησιμοποιεί πολλά συντηρητικά. Και αυτό για να μπορέσουν να διατηρηθούν τα τρόφιμα για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Ακόμα χρησιμοποιεί και την ευαισθησία των ανθρώπων. Με βάση μια ευαισθησία που έχουν στα ζώα, έχει δημιουργηθεί ένα κίνημα, η vegan, οι οποίοι δεν τρώνε προϊόντα ζωικής προέλευσης. Και η βιομηχανία έχει παράξει προϊόντα και για αυτούς. Όχι απόλυτα υγιεινά. Με τους ορθόδοξους λαούς δεν έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα πολύ. Τώρα τα τελευταία χρόνια βλέπουμε κάποια αλλαγή και αυτό γιατί η αποχή από το κρέας ή τα γαλακτοκομικά προϊόντα γίνεται εποχιακά μόνο. Παρ' όλα αυτά, όταν πηγαίνουμε στην αγορά και ζητάμε εμείς προϊόν στήσιμο, το μαγαζί είναι υποχρεωμένο να μας ικανοποιήσει. Στο βωμό όμως του κέρδους προβάλλεται και ένα παραπλανητικό αφήγημα την σημερινή εποχή και χρησιμοποιώντας γευστικές τάσεις άλλων λαών, οδηγεί πολλούς από εμάς, ανθρώπους μας, σε νέες διατροφικές εμπειρίες και τάσεις μη αρεστές προς αυτούς, πολλές φορές και με αγνία τους, στην κατανάλωση αυτών των προϊόντων. Ας δούμε λίγο ένα τρόφιμο, απόλυτο τρόφιμο. Είναι ένα απλό αλαντικό. Αν πάτε να δείτε τα συστατικά του, θα δείτε ότι αν δεν έχετε ειδικές γνώσεις πάνω σε αυτό, ότι πολλά από αυτά είναι δυσανάγνωστα με την έννοια ότι δεν υπάρχουν ως υλικά στην κουζίνα του σπιτιού μας. Ενισχυτικά γεύσεις, αντιοξυδωτικά, μυστές οξύτητα, σταθεροποιητές, συντηρητικά, όλα αυτά δεν έχουμε στην κουζίνα του σπιτιού μας. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν σε ένα προϊόν, το οποίο εμείς είμαστε διατεθειμένοι να το καταναλώσουμε, γιατί έχει μια ευχάριστη γεύση. Ένα άλλο προϊόν, το οποίο αποκαλούν ότι είναι bio-mainly vegan.
Αυτό αναφέρουμε ότι είναι η φυτική έκδοση του κλασικού μελιού. Βέβαια, σε καμία περίπτωση δεν είναι μέλι. Είναι ένα υλικό το οποίο είναι φτιαγμένο από συμπυκνωμένο, ένα είδος προϊόντος μεταποιημένο, το οποίο είναι φτιαγμένο από συμπυκνωμένο χυμό μήλου, σιρόπι, ταπιόκα και χυμό λεμονιού. Δεν έχει καμία ουσία του μελιού. Παρ' όλα αυτά όμως, θα δείτε ότι ως προϊόν, ως συσκευασία, το βάζο του γράφει Bio Today, no honey, χωρίς να λέει ότι είναι μέλι. Έχει μια άλλη ειδική ετικέτα που είναι ενημερωτική πάνω στο καπάκι και σου αναφέρει εκεί ότι είναι Bio Meli Vegan. Να ξέρετε ότι η μέλι είναι η φυσική γλυκιά ουσία που παράγουν οι μέλισσες του είδους Apis mellifera από το νέκταρ των φυτών, από τις εκκρίσεις των ζώων των μερών, φυτών ή εκκλίματα εντόμων, από μισούντων φυτά, βρισκόμενα πάνω στα ζώντα μέρη των φυτών, τα οποία οι μέλισσες τι κάνουν, συλλέγουν, μετατρέπουν, αναμειγνύουν με ειδικές ύλες του σώματός τους, αποφεύγουν, αφυδατώνουν, εναποθηκεύουν και φυλάσσουν στις κερίδρες της κυψέλης. Αυτό λέει η νομοθεσία. Τι είναι μέλι. Οτιδήποτε άλλο από αυτό δεν είναι μέλι. Άρα, σε περίπτωση που στο μέσο συσκευασίας θα έγραφε ότι είναι μέλι στην ετικέτα, κατευθείαν ο ελεγκτικός μηχανισμός θα το έπαιρνε, θα έκανε την ανάλυση και θα έβλεπε ότι δεν είναι μέλι, ότι είναι ένα προϊόν ουθείας και θα διωκόταν. Τι κάνει όμως το marketing, τι κάνει η εταιρεία εδώ? Διαφημίζει το προϊόν ότι είναι μέλι, χωρίς να το αναγράφει. Άρα έχουμε μία παραπλάνηση μέρου του καταναλωτή, στο να δοκιμάσει κάτι το οποίο δεν θα του προσφέρει κάτι στον οργανισμό, κάτι ωφέλιμο. Γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα. Κάναμε μεγάλο αγώνα ως καταναλωτές και τελικά αποκλείσαμε την καλλιέργεια των μεταλλαγμένων προϊόντων στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι τα τρόφιμα που παράγονται από γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς που έχουν υποστεί συγκεκριμένες αλλαγές που εισήλθουν στο γενετικό τους υλικό μέσω της μεθόδου της γενετικής μηχανικής. Να ξέρετε ότι όλα αυτά τα προϊόντα έχουν κάποιες παρενέργειες. Και ότι το 90% των προϊόντων της σόγιας, του καλαμποκιού, καταρχάς εδώ δεν καλλιεργούμε σόγια. Καλλιεργείται μόνο στην Αμερική, άρα το 90% της καλλιέργειας της σόγιας είναι μεταλλαγμένο προϊόν. Οι εταιρείες είναι. Θα σας πω κάτι απλό για να μπορέσετε να το καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι αυτό. Για τα ζώα, εμείς ως ελεγκτές, ας πούμε, προϊόντων ζωοτροφών, είναι υποχρεωμένος ο κτηνοτρόφος ο οποίος χρησιμοποιεί ή σε μία ζωοτροφή υπάρχει σόγια, να αναγράφει αν το προϊόν είναι μη μεταλλαγμένο. Αν δεν αναγράφει τίποτα, σημαίνει ότι είναι μεταλλαγμένο. Ένας παραγωγός, ο οποίος όντως ευαισθητοποιημένος, μπήκε στη διαδικασία να ψάξει και να αγοράσει μία σόγια βιολογική για να το βάλει ως ζωοτροφή στα ζώα. Όντως είχε το τιμολόγιο που έγραφε μη τροποποιημένο. Μπήκαμε στη διαδικασία ως ελεγκτές, ο υπάλληλος να πάρει δείγμα και να το στείλει για ανάλυση. Και βρέθηκε ότι το προϊόν ήταν μεταλλαγμένο. Ο παραγωγός αυτός έφαγε το πρόστιμο. Τι το έφαγε η εταιρεία? Η εταιρεία είναι στην Αμερική. Άρα δεν μπορούμε να είμαστε ποτέ σίγουροι, ακόμα και αυτός που το έψαξε, ότι πήρε ένα μη μεταλλαγμένο προϊόν. Τα μεταλλαγμένα προϊόντα που κυκλοφορούν ως κατανάλωση στην αγορά είναι η σόγια κυρίως και το καλαμπόκι που προέρχεται από την Αμερική. Να μην μπούμε σε λεπτομέρειες το τι αντιδράσεις φέρνουν στον οργανισμό. Φαντάζομαι όλοι ξέρετε ότι δημιουργούνται κάποιες αλλεργίες,
κάποια ανθεκτικά μικροοργανισμοί στα αντιβιωτικά, μια γεννητικότερη μετάλλαξη μπορεί να υπάρχει στη φύση. Γενικά έχουμε πάρα πολλού είδους παρενέργειες. Να δούμε όμως με ποιο τρόπο μπορούμε να καταλάβουμε το γενετικά προϊόν, το γενετικά τροποποιημένο οργανισμό. Είναι υποχρεωμένες οι εταιρείες να αναγράφουν αν το προϊόν είναι μεταλλαγμένο ή όχι. Γενετικά τροποποιημένο το ξέρουμε μέχρι τώρα. Έρχεται όμως η Αμερική και λέει ότι το Υπουργείο Γεωργίας της ΗΠΑ γενετικά τροποποιημένο οργανισμό πλέον ορίζει τα βιομηχανικά τρόφιμα. Πριν, αν βλέπαμε σε ένα προϊόν πάνω να γράφει βιομηχανικό τρόφιμο, σίγουρα δεν θα καταλαβαίναμε ότι είναι γενετικά τροποποιημένο προϊόν. Προέρχεται από γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς. Και όλο αυτό έγινε το 2018. Φανταστείτε εσείς για ποιο λόγο έγινε αυτό. Άρα πλέον, αν βλέπετε μία ορολογία που να λέει βιομηχανικά τρόφιμα, bioengineering ή οτιδήποτε βιομηχανική, όρος βιομηχανική, πάλι και εκεί αναφέρεται σε γενετικά τροποποιημένο οργανισμό, σημαίνει ότι είναι, τα προϊόντα αυτά περιέχουν γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς. Παρ' όλα αυτά, πάλι οι εταιρείες θα πρέπει να το αναγράφουν, έστω να το αναγράφουν και αυτό. Μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε μια έρευνα, να δούμε αν αναγράφεται κάποια ένδειξη. Και το σύμβολο, το σήμα το οποίο βλέπετε, είναι αυτό που υπάρχει δεξιά στην οθόνη, που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σήμα. Θεωρώ ότι κάνανε πολύ καλή δουλειά σε θέματα marketing και προώθησης. Είναι πολύ ωραίο, γιατί στην αρχή έχει ένα bio, λες, α, τι ωραίο, μπορεί να είναι και βιολογικό. Παίρνουμε την πρώτη παραπλάνηση. Λέει όμως bioengineering, σημαίνει ότι προέρχεται από γενετικά τροποποιημένο οργανισμό. Έχει τον ήλιο, έχει την πρασινάδα, έχει τη φύση, την ομορφιά. Λες, πολύ ωραίο πρέπει να είναι. Αυτό εξαιρετικό. Πάμε να δούμε μια έρευνα της αγοράς. Υπάρχει τουλάχιστον αυτό το σήμα πάνω στα προϊόντα. Πήραμε μια μαγιονέζα η οποία έχει σόγια, σογέλια μέσα. Και κάναμε μια έρευνα της αγοράς. Στα προϊόντα της Αμερικής γράφει ότι αυτή η σόγια, η ίδια μάρκα μαγιονέζα, η ίδια μάρκα μαγιονέζας, στην Αμερική αναγράφει ότι προέρχεται από γενετικά τροποποιημένο οργανισμό. Στην Ελλάδα δεν αναγράφει τίποτα, ούτε αν είναι βιομηχανικό προϊόν, ούτε αν δεν είναι βιομηχανικό προϊόν. Και στη Γαλλία αναγράφει ότι δεν περιέχει γενετικά τροποποιημένο οργανισμό. Μόνο στην Ελλάδα δεν αναγράφει τίποτα. Τουλάχιστον από τις 3 χώρες που κάναμε την έρευνα. Μπορούμε να κάνουμε εμείς δικιά μας μαγιονέζα. Να προστατευτούμε. Μπορούμε να το κάνουμε. Δεν είναι τίποτα. Να δούμε κάτι άλλο καινούργιο που έγινε στην νομοθεσία. Όρος νέο τρόφιμο. Αυτή η νομοθεσία έγινε στις Βρυξέλλες στις 5 Νοεμβρίου του 2015. Σύμφωνα δηλαδή με τον όρο νέο τρόφιμο, σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι κάθε τρόφιμο που δεν χρησιμοποιούνταν ευρέως για ανθρώπινη κατανάλωση εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης πριν από τις 15 Μαΐου του 1997. Πρόκειται για τρόφιμα τα οποία είναι από τεχνολογικά επεξεργασμένα νανοηλικά, από κλωνοποιημένα ζώα, από ιστούς και έντονα. Αυτό ως νομοθεσία από το 2015 ως όρος. Στη συνέχεια δημιουργήθηκε ένας κατάλογος από τις τρίτες χώρες, από πού εμείς ως Ευρωπαίοι πολίτες θα παίρνουμε όλα αυτά τα προϊόντα. Και το 2021, την περίοδο του COVID, έρχεται ο εκτελεστικός κανονισμός της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και εγκρίνει τη διάθεση στην αγορά της καταψημένης, αποξηναμένης και σε μορφή σκόνης αποδημητικής ακρίτης.
Εγκρίνει δηλαδή την κατανάλωση από τον άνθρωπο της ακρίδας. Από εκεί και μετά πήραν έγκριση διάφορα είδη εντόμου, το 2023 αρκετά, πάνω από 1.900 είδη εντόμων αναφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχουν χρησιμοποιηθεί παγκοσμίως για την κατανάλωση του ανθρώπου. Έτσι δέχονται συνεχώς αιτήσεις και λαμβάνουν αιτήσεις πολλά έντομα. Αυτά που έχουν λάβει εγκρίσεις είναι το μικρό σκαθάρι των αλεύρων, ο τροπικός οικοδίαιτος γρύλος, εικόνες που βλέπετε εδώ, οικοδίαιτος γρύλος ή τριζώνη, και αυτό που αναμένεται, έχει γίνει έγκριση προκειμένου να πάρει έγκριση, είναι η μαύρη μύγα των απορριμμάτων. Σοκ και βέλος. Και για να δείτε ότι δεν είμαστε πολύ μακριά, γιατί και εμείς Ευρωπαίοι πολίτες είμαστε, ήδη δημιουργούνται καινοτόμες, τις θεωρούν και παίρνουν βραβεύσεις σε διαγωνισμούς εταιρείες, και η πρώτη εταιρεία που δημιουργήθηκε για την παραγωγή και την εκτροφή αλευροσκόλικες είναι στην Ένωση. Είναι στην περιοχή που μένει. Κατέκτησε τη δεύτερη θέση σε διαγωνισμό της καινοτομίας το 2021 και η εταιρεία λέγεται Scolex. Η Scolex εταιρεία δημιουργήθηκε στην αρχή για να παράγει για ζωοτροφή και πριν από 1 χρόνο 2 πήγε και στην έκθεση, στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, και παρουσίασε και φτεδάκια, ψωμί, κτλ. Και όλα από αλεύρι της Scolex. Από αλευροσκόλικες. Θα μου πείτε, όλοι οι άλλοι λαοί πώς θα τρώνε? Κάποιος θα μπορούσε να μου κάνει αυτή την ερώτηση. Είναι όντως τόσο βλαβερά? Και τι να μην δοκιμάσουμε κι εμείς, θα πάθουμε κάτι? Ας δούμε όμως, πριν σας απαντήσω αυτή την ερώτηση, πού μπορούν να μπουν όλα αυτά. Τι λέει ο κανονισμός, που δεν απαγορεύει και έχουν εγκρίνει έτσι ώστε να εισαχθούν. Πολύ σπορά ψωμιά, ψωμάκια, αλμυρά μπισκότα, κριτσίνια, μπάρες δημητριακών, καταψημένα προϊόντα αρτοφία, καθοπλαστικής, μπισκότα, προϊόντα ζύμης, παραγυνισμένα προϊόντα με βάση ζυμαρικά, σάλτσες, μεταποιημένα προϊόντα πατάτας, λαχανικά, πίτσα, προϊόντα βάση ζυμαρικών, σκόνη ορού γάλακτος, ανάλογο κρέατος, σούπες, συμπυκνωμένη μορφή, σνακ, αλεύρι καλαμποκιού, ποτά παρόμοια με την πύρα, είδη σαχροπλαστικής από σοκολάτα, καρπί με κέλυφος, ελαιοχή σπόρη, σνακ, εκτός από ποτατά και παρασκευάσματα κρέατος. Παντού. Γιατί θεωρούμε ότι πρέπει να προσέξουμε. Τι λέει η έρευνα πάνω σε αυτό, που βέβαια δεν είναι τα τελευταία δεδομένα της έρευνας. Υπάρχουν κάποια προϊόντα, κάποιες ουσίες οι οποίες υπάρχουν πάνω στα κελύφια όλα αυτά των εντόμων. Και πρόσφατη μελέτη έδειξε ότι μια ουσία, η χιτίνη, δίνει φυσική αντοχή στο βακτήριο της χολέρας. Και μια άλλη ουσία, η χιτοζάνη, από πρόσφατη μελέτη έδειξε ότι ως υπόστρωμα καλλιέργειας ενεργοποιείται τα καρκινικά κύτταρα. Ο κανονισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν απαντάει σε κάτι τέτοιο. Λέει ότι ενδεχομένως θα πρέπει να γίνει περαιτέρω έρευνα. Οι ερευνητές αυτό θεωρούν και συστήνουν, αλλά παρόλα αυτά έχουν προχωρήσει και εκτελούν και εκτελείται η απόφαση. Αν πάρουμε τώρα τη σήμανση του προϊόντου και δούμε τις σημάνσεις, θα
καταλάβουμε κι εμείς αν περιέχει τη χιλιτοζίνη, χιλιτοζάνη, κοκκελίνη, τι χρωστικές περιέχουν. Όλα αυτά όμως να ξέρετε ότι θα πρέπει να αναγράφονται πάνω στα προϊόντα. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πει ότι αν θα περιέχει κάποιο έντομο, θα πρέπει να το αναγράφει τόσο στη λατινική όσο και στην ελληνική ονομασία. Γιατί φανταστείτε, ας πούμε, τον ντομέστικο, σιγά μην καταλάβει κανείς ότι πρόκειται για ακρίδα. Πουθενά δεν αναγράφεται αυτό. Παρ' όλα αυτά, αναγράφονται κάποιες ενδείξεις, κάποια συστατικά, ας πούμε, στο συγκεκριμένο προϊόν αναφέρει ότι περιέχει καρμίνιο, εδώ που είναι κυκλωμένο, είναι χρωστική από έντομα, καρμίνιο, και σε άλλα προϊόντα, την καρμίνη, δεν τη γράφουμε ως ουσία καρμίνη, αλλά τη γράφουμε ως μια ενδείξη ε120. Δηλαδή, οι εταιρείες τι κάνουν, προσπαθούν για άλλη μια φορά να παραπλανήσουν το καταναλωτικό κοινό και όταν εμείς δίνουμε μια ενημέρωση σε σχέση με τα και γίνονται γνωστά σε όλους μας, τότε τα αναγράφουμε με την κανονική ονομασία. Όταν πάμε εμείς να μάθουμε τις κανονικές ονομασίες, γιατί είναι και δύσκολες, τότε ξαναγυρνάει στα και γίνεται όλο αυτό προκειμένου να μπούμε στη διαδικασία της αγοράς. Της αγοράς αυτών των προϊόντων. Να δούμε ένα άλλο προϊόν, το οποίο είναι με βάση όλη αυτή την νομοθεσία, το συνθετικό κρέας. Θεωρείται το κρέας, ας πούμε, από το κρέας. Ας πούμε, ένα είδος, αν γεύση κρέατος για τους vegan πάλι. Αυτό πρόκειται, ας πούμε, για το πρώτο κοτόπουλο φυτικό κρέατος εργαστηρίου, το οποίο αναπτύσσεται με βάση ένα εξειδικευμένο λογισμικό, γίνεται η ανάλυση των δεδομένων και της χημείας των συστατικών και παράγεται με αυτόν τον τρόπο. Με έναν εκτυπωτή, φανταστείτε. Όλα αυτά τα λέω γιατί θα μου πείτε καλά, vegan μπορεί να μην είμαστε, αλλά επειδή πολλές φορές νηστεύουν και εμείς τα καταναλώνουμε. Έχουμε μπει στη διαδικασία να πούμε, α, είναι vegan, άρα μπορώ να το πάρω και εγώ τώρα που νηστεύω. Να βλέπετε τις ενδείξεις, όλα. Και αν είναι κάτι το οποίο δεν το καταλαβαίνετε, να μην το μάθετε. Και σε όλο αυτό το παιχνίδι μπαίνουν και μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ. Μία γνωστή αλυσίδα αναφέρει ότι θα μειώσει το ποσοστό τροφίμων ζωικής προέλευσης στα ράφια της για να παρακινήσει τους καταναλωτές να το τροποποιήσουν τη διατροφική τους συμπεριφορά για τη διάσωση του πλανήτη. Να ένα παραπλανητικό αφήγημα προκειμένου να οδηγηθούμε στην κατανάλωση καθαρά τεχνητών προϊόντων. Είναι μόνο αυτά που πρέπει να προσέχουμε. Έχουμε και θρησκευτικές μάσεις σε διάφορα τρόφιμα. Έχουμε για τους μουσουλμάνους, σύμφωνα με τον Ισλαμικό νόμο, το σήμα, αυτό που βλέπετε εδώ, είναι η σήμαση χαλάλ. Τα προϊόντα τα οποία έχουν παρασκευαστεί με δικούς τους κανόνες, σύμφωνα με τον Ισλαμικό νόμο, παίρνουν αυτό το σήμα. Αυτά τα τρόφιμα είναι ευλογημένα από τον μουφτή και τα επιλέγουν κυρίως οι μουσουλμάνοι. Αλλά αν δεν το γνωρίζουμε, δεν μπορούμε να τα πάρουμε κι εμείς. Αν και η τιμή είναι πιο προσιτή, μπορεί να παραπλανηθούμε και να το καταναλώσουμε κι εμείς. Και άλλη θρησκευτική σήμανση είναι το κοσέρ, είναι αυτό το σύμβολο που βλέπετε, δεξιά. Προέρχεται από την εβραϊκή ρίζα κασέρ, που σημαίνει σωστό, αγνό, κατάλληλο για κατανάλωση. Πάλι είναι τα προϊόντα, ας πούμε, που μπορούν να καταναλώσουν οι Εβραίοι, σύμφωνα με την εβραϊκή τους πίστη. Και εκεί πάλι έρχεται
ο θρησκευτικός τους πρόσωπος μπαίνει στην επιχείρηση, βάζει τους δικούς του κανόνες, όχι σύμφωνα με τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάνει μια τελετή και στη συνέχεια μπαίνει και το συγκεκριμένο σήμα. Γιατί είναι επικίνδυνο αυτό? Άντε θα πούμε το σταυρώσουμε και το φάγαμε. Και άμα μας πείστε είναι η αληθινή, είναι η δυνατή, δεν φοβόμαστε κανένα. Όλα τα προϊόντα μπορούμε να τα σταυρώσουμε και να τα φάμε. Και οτιδήποτε και να έχουν εναγνία μας, θεωρώ ότι είναι πολύ πιο δυνατή η πίστη μας. Αλλά αν εγώ η γνώση μου το γνωρίζω και πάω να το φάω, τότε τι κάνω? Πρέπει να το κάνω? Αφού μπορώ να επιλέξω και κάτι άλλο. Και εκτός από αυτό, υπάρχουν κάποιοι κανόνες οι οποίοι είναι αντίθετοι σε σχέση με τους κανόνες τους δικούς μας. Ας πούμε, η σφαγή των ζώων γίνεται με συγκεκριμένο τρόπο. Πρώτα αναισθητοποιείται το ζώο. Θα το κοιμήσουμε. Και στη συνέχεια θα μπει στη σφαγή. Αυτό γιατί γίνεται? Για να μην αποκτήσει το κρέας τοξίνες. Εδώ όμως το κοσέρ, η τεχνική τους, ο κανόνας τους λέει όχι, χωρίς αναισθητοποίηση θα γίνει η σφαγή του ζώου. Άρα το ζώο έχει ήδη αναπτύξει τοξίνες και αυτό δεν είναι καλό. Δεν είναι κατάλληλο προς γνώση. Εμείς ξέρουμε ότι όλα τα προϊόντα προέρχονται και τρεφόμαστε από το Θεό. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχάσει κανείς. Δεν μας τρέφει κανείς. Δεν μας τρέφει καμία εταιρεία, δεν μας τρέφει κανένας παραγωγός. Ναι, συντελεί ο παραγωγός στο έργο της καλλιέργειας, σύμφωνα με τους κανόνες της σωστής γεωργικής πρακτικής, έτσι ώστε να τραφούμε και πάλι είναι το έργο του Θεού. Πολλές χρονιές έχουν γίνει διάφορες θεομηνίες. Άμα πούμε ότι γίνεται μια ολική καταστροφή, ας πούμε, από χαλάζι, από πλημμύρες, από οτιδήποτε, ξέρουμε ότι δεν θα έχουμε να φάμε. Όλα αυτά δεν μπορεί να το κανονίσει καμία εταιρεία. Ούτε και με βάση αυτά τα οποία θα μας παρουσιάσει ως είδη τροφίμων, γιατί είναι καθαρά ένα προϊόν το οποίο είναι εργαστηριακό για να κερδοσκοπήσει, θα μπορέσει να μας καλύψει τις διατροφικές μας ανάγκες. Είναι καθαρά για κερδοσκοπικό σκοπό γίνονται όλα αυτά. Το θέμα είναι πόσο εμείς θα μπούμε σε αυτό το παιχνίδι. Η πρώτη τροφή που έδωσε η ίδια Παναγία στον Κύριο και Θεό μας είναι το μητρικό γάλα. Δηλαδή θα πρέπει καμία γυναίκα να αποκλείσει από το νεογέννητο παιδί της να μου δώσει την πρώτη τροφή. Όπως έκανε η Παναγία, θα κάνουμε και εμείς, θα κάνουμε και τα παιδιά μας όταν θα γίνουν νέες μητέρες. Θα εκπαιδευτούν σε αυτό. Θα μάθουν πώς είναι να έχουν γάλα. Έχει τρόπο, τεχνική. Ακόμα και ένα κοπί μπορεί να έρθει το γάλα. Θα ακολουθήσουμε όμως και τους κανόνες της Ορθόδοξης Εκκλησίας σε σχέση με τη διατροφή. Θα κάνουμε όλες τις απαραίτητες νηστείες, γιατί αυτές είναι ωφέλιμες για τον οργανισμό μας. Θα ακολουθήσουμε την νηστεία με βάση την καθοδήγηση του πνευματικού μας, για το τι μπορούμε ως οργανισμός να κάνουμε και να ακολουθήσουμε. Υπάρχουν οι νηστείες των 3 ημερών, που είναι ολική νηστεία από την τροφή, πίνω μόνο νερό, το οποίο εξαλείφει τις τοξίνες. Και υπάρχει και μια άλλη νηστεία, η οποία ακολουθούν οι Αγιορείτες Πατέρες, και είναι αποχή από την τροφή για αρκετές ώρες, κατά τη διάρκεια της μέρας 16 με 18 ώρες. Αυτό ενασμονεί τον οργανισμό. Τι από όλα αυτά μπορούμε να κάνουμε, θα το κάνουμε μόνο με την καθοδήγηση του πνευματικού μας. Ας πάμε τώρα ένα τρόφιμο για να δούμε και εμείς τι μπορούμε να κάνουμε. Είδαμε όλα αυτά, προβληματιστήκαμε λίγο. Ήδη όλα αυτά τα τρώγαμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα χωρίς να το γνωρίζουμε. Και τώρα έρχονται να μας πούνε τι ήταν αυτό που τρώγαμε, για να απογοητευτούμε. Όχι. Θα πρέπει πάλι να κάνουμε εμείς την επανάστασή μας. Γιατί τώρα βλέπουμε
βλέπουμε κάτι, ένα συσκευασμένο προϊόν, το οποίο δεν γνωρίζουμε, έστω και ένα-δύο συστατικά που δεν το καταναλώνουμε. Τι κάνουμε? Δεν θα δώσουμε μερέντα στο παιδί? Βεβαίως θα δώσουμε μερέντα στο παιδί. Αλλά θα ετοιμάσουμε εμείς την μερέντα. Πώς? Θα δούμε ποια είναι τα βασικά συστατικά τα οποία καταλαβαίνουμε. Τι έχει εδώ? Έχει ζάχαρη, παμβακέλιο, δεν θα βάλουμε παμβακέλιο, θα βάλουμε κανονικό λάδι. Τι έχει? Έχει ωραίο γάλα, τόσο σκόνη. Ας βάλουμε εμείς ζαχαρούχο γάλα, αν θέλουμε να βάλουμε ένα προϊόν με ζαχαρούχο γάλα, έχει τη ζάχαρη, έχει και το γάλα. Από φουτυρωμένο κακάο σε σκόνη θα βάλουμε κακάο. Φουντουκόπαστα. Τι είναι? Φουντούκια λεσμένο. Ανακατέψτε όλα αυτά τα υλικά. Θέλει βιτάμι να βάλουμε αντί για λάδι? Θα κάνουμε το δικό μας βιτάμι να το βάλουμε μέσα. Έχει τρόπο. Όλα αυτά είναι τα εργαστήριά μας, τα οποία θα υπάρχουν group, αναδιαστήματα και θα εκπαιδευτούμε πάνω σε αυτά. Αλλά μπορούμε να κάνουμε μερέντα, μπορούμε να κάνουμε μαγιονέζα. Τι άλλο θέλουμε να κάνουμε? Αλατικό. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Έχουμε τα λουκάνικα τα παραδοσιακά. Ξέρουμε πώς γίνονται. Μάθαμε από τους παλιούς. Θα τα έχουμε σε μορφή φέτες, λίγο πιο φαρδιά, έτσι ώστε να γίνονται φέτες και να γίνεται το λεγόμενο αλαντικό. Το σαλάμι αέρος προέρχεται από αυτή τη φιλοσοφία του παραδοσιακού αλαντικού. Και στο κάτω-κάτω, εμείς είμαστε Έλληνες, έχουμε μια άλλη κουλτούρα. Ακολουθούμε τα δεδομένα του Ιπποκράτη, το οποίο έλεγε η τροφή να είναι το φάρμακό σου και το φάρμακο η τροφή σου. Δηλαδή, δεν θεωρούμε ότι τρώμε ένα προϊόν μόνο και μόνο για να καλύψουμε τις ορέξεις μας ή να καλύψουμε τη διατροφική μας αξία έτσι όπως θέλουμε να την προβάλλουν αυτοί. Θέλουμε η τροφή να είναι και το φάρμακό μας, να γινόμαστε καλά μέσα αυτή τη τροφή μας. Και κάθε νόσος αλλήλωτε ξεκινάει πρώτα από την ψυχή και μετά καταλήγει στο σώμα. Με βάση όλα αυτά, θα περάσουμε λίγο να δούμε τι σημαίνει σωστή διατροφή. Σημαίνει κατανάλωση πολλών φρέσκων προϊόντων, πρωτογενή αγροτικά προϊόντα στην ουσία, φρούτα, λαχανικά, μέλι, ελαιόλαδο. Από εκεί και πέρα καταναλώνουμε λιγότερη ποσότητα σε ψωμί, σε αμυλούχα είδη και ακόμα λιγότερο σε ζωικά προϊόντα. Με βάση τους κανόνες και της εκκλησίας μας. Πίνουμε πολύ νερό, γιατί το νερό μεταφέρει στις θετικές ουσίες στους ιστούς. Χωρίς το νερό, το 90% του σώματός μας είναι νερό. Το 92%. Η έλλειψη του νερού μπορεί να δημιουργήσει πονοκεφάλους, να είμαστε οξύθυμοι, έλλειψη συγκέντρωσης, τάση για φαγητό. Δεν ξέρω, πολλές φορές μπορεί να το έχετε ακούσει. Λέει ο άλλος, πεινάω. Λάθος κάνεις. Δεν πεινάς, δεν ψάς. Το ξέρεις. Ναι. Κάντε το λίγο στην πράξη να δείτε, πολλές φορές ισχύει. Αν δεν έχετε καταναλώσει νερό, θα έχετε πιο έντονη την αίσθηση της πείνας. Πρέπει να καταναλώνουμε και νερό. Θα περάσω λίγο στην άλλη θεματική. Δεν ξέρω αν αυτά που ακούσατε έγιναν κατανοητά ή έχετε κάποιες απορίες. Η απορία λέει γιατί να τρώμε. Όχι, δεν τρώμε. Είναι μια απόλαυση κι αυτή. Όχι, τι να τρώμε. Α, τι να τρώμε. Απ' όλα. Απ' όλα, αρκεί να είναι υγιεινά. Ήμασταν σε μία πάλι παρουσίαση, ένα σχολείο και κάναμε, ας πούμε, μεταποίηση κρέατος. Κάναμε καβουρμά. Στην αρχή ο κόσμος δεν μπορούσε να καταλάβει τι ήταν αυτό που τους λέγαμε και όλοι θα το δοκιμάσανε. Μετά άρχισαν να ρωτάνε πώς γίνεται. Ενώ τους δείξαμε όλη τη διαδικασία,
δεν δίνει σημασία και μετά όμως καταλάβανε ότι αυτό που φάγανε δεν το έχουν ξαναφάει στην αγορά. Δεν υπάρχει στην αγορά αυτό το οποίο ετοιμάζεις εσύ και είναι ποιοτικά 100% υγιεινό, με βάση την κατανάλωση του κρέατος, τέλος πάντων, με βάση τη σωστή διατροφή όταν το ακολουθείς και με βάση τη γεύση. Ότι είναι άλλη ποιότητα όταν το κάνεις εσύ και όλα όταν το πάρεις από την αγορά. Σου λέει, κάπουμε έχω φάει, σιγά. Όταν το δοκιμάσανε όμως, όλοι ζητούσαν τη συνταγή. Που την είχαμε δείξει εκεί μπροστά. Δηλαδή δεν δίνει καμία σημασία και στο τέλος όλοι ξεπλάγησαν από το αποτέλεσμα. Άρα, σύμφωνα με αυτά που μας είπε ο Ιπποκράτης, θα πρέπει και εμείς να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να έχουμε υγεία στο σώμα μας. Άρα, εδώ θα σας δείξω αυτή τη στιγμή, θα δείτε κάποια είδη τα οποία τα έχετε ήδη στην κουζίνα του σπιτιού σας, αλλά δεν ξέρετε να τα χρησιμοποιείτε φαρμακευτικά. Όλοι γνωρίζουμε τον καφέ με λεμόνι, το έχουμε χρησιμοποιήσει για τις διάρειες. Τι κάνουμε όταν έχουμε διάρεια πλημμορφής? Παίρνουμε τον καφέ, ελληνικό καφέ άβραστο, έτσι όπως το βλέπετε στο κουταλάκι, στίβουμε και μισό λεμόνι, το ανακατεύουμε σε ένα ποτηράκι και το πίνουμε. Αυτό το κάνουμε πρωί βράδυ και δεν έχουμε πρόβλημα μετά. Και μία διατροφή με ένα απλό βραστό ρύζι τελείωσε το πρόβλημα της γαστρεντερίτιδας ή της διάρειας λόγω κάποιου άλλου προβλήματος. Αν δεν έχουμε τα για πιο δύσκολες περιπτώσεις, ακόμα για διάρειες οι οποίες προκλήθηκαν από έντονες θεραπείες με πολύ σκληρά φάρμακα, τα οποία δύσκολα μπορούσαν να τα αντιμετωπίσουν ακόμα και στο νοσοκομείο και υπήρχαν πολλοί θάνατοι τέτοιου είδους από θεραπεία COVID λόγω διάρειας όμως, όχι λόγω άλλου προβλήματος. Άτομο συγγενικό μου θεραπεύτηκε με τον τρόπο. Δηλαδή, τι πήραμε? Πήραμε μαύρο τσάι, ένα κουταλάκι μαύρο τσάι, 3-10 γαλήφαλα, μοσκοκάρδια, τα βράσαμε σε ένα κατσαρολάκι νερό, σε μια κούπα νερό, για 5 λεπτά, προσθέσαμε μετά το ένα κουταλάκι μαύρο τσάι και στη συνέχεια ένα κουταλάκι κανέλα. Για 1 λεπτό και το κατεβάσαμε από τη φωτιά. Το ήπια αυτό 1-2 φορές, τέλος δουλειά. Τόσο αποτελεσματικό. Και αν δεν έχουμε ούτε αυτό, ένα λευράκι το έχουμε, σας πω. Οπότε, λίγο στη μύτη από το κουταλάκι, το πίνουμε με νερό και λύνεται το πρόβλημα. Στην προκειμένη περίπτωση όμως, σε αυτό, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να μην το χρησιμοποιούμε για απλές περιπτώσεις, αλλά όταν θα είναι νερό, για να μην υπάρχει κίνδυνος να κολλήσουμε τα έντερα. Οπότε, καλό είναι αυτό να είναι ο τελευταίος πυλώνας μας θεραπείας. Αλλά όλα τα άλλα μπορούμε να τα βρούμε, δεν είναι κάτι δύσκολο. Και όσον αφορά με το αλεύρι, ενώ στην προηγούμενη περίπτωση σε αυτή, γιατί η γαστρεντερίτιδα προκαλεί τόσο διάρειες αλλά όσο και πόνο στα έντερα, ο τρόπος αυτός εξαλείφει και τον πόνο στα έντερα. Κάποια στιγμή στην οικογένεια ήμασταν όλοι άρρωστοι, είχαμε όλοι τα λαιμά μας και λέω σύζυγο, κάτσε να σας κάνω μια σαλάτα θεραπευτική. Και ξεκινάει και μας κάνει μια κρεμμυδοσαλάτα, η οποία ήταν με τέτοιο τρόπο φτιαγμένη, έτσι ώστε δεν μας δημιουργήσε ούτε καουρές στο στομάχι, ούτε τίποτα. Τη φάγαμε και μετά γίναμε όλοι καλά. Αισθανθήκαμε δηλαδή την απολύμανση όλη στο λαιμό μας. Τι έκανε? Πήρε τα κρεμμύδια, τα έκοψε με χοντρό αλάτι και νερό, τα ζούμπηξε και τα ξέπλυνε. Και στη συνέχεια έβαλε 2 λεμόνια, λάδι και ρίγανο. Και φάγαμε αυτή τη σαλάτα πριν από το φαγητό. Έκανε μια πλήρη απολύμανση στα λαιμά
και την άλλη μέρα ήμασταν σαφώς καλύτεροι. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τα είδη που έχουμε ήδη στην κουζίνα μας. Σκόρδο. Με τη χολυστερίνη. Μειώνει τη χολυστερίνη με τον συγκεκριμένο τρόπο. Και καθαρίζει και τις αρτηρίες. Αλλά προσοχή του σκόρδο, γιατί κατεβάζει και την πίεση. Αν ο άλλος ήδη έχει χαμηλή πίεση, είναι στο 8 και πάρει και το σκόρδο, θα το πέσει ακόμα παρακάτω. Οπότε το κάνουμε όσοι έχουν ανεβασμένη πίεση. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε χωρίσει το βάζο σε 1, 2, 3 μέρη. Στο ένα μέρος μέχρι την πρώτη γραμμή, στο 1/3 δηλαδή, βάζουμε σκόρδο, το οποίο το έχουμε πιέσει. Στη συνέχεια, μέχρι αυτό το σημείο, τα 2/3 του βάζου, προσθέτουμε γράπα. Τσίπουρο. Ναι, χωρίς γλυκάνισο. Στις περιοχές σας. Ναι, και τσίπουρο να βάλω που δεν πειράζει. Απλώς εκεί έχει και το γλυκάνισο που είναι εξτράμια η ιδιότητα του γλυκάνισου. Το ανακοινούμε 10 μέρες μέσα στο βάζο και μετά παίρνουμε τη συγκεκριμένη δοσολογία. Κάνουμε δηλαδή τη θεραπεία κάθε 10 μέρες, παίρνουμε μια εβδομάδα και κάνουμε παύση 10 μέρες. Και ξανά, δεύτερη και την τρίτη. Θα δούμε όμως και έναν άλλο τρόπο με το αποτέλεσμα. Τα λεμόνια. Εδώ είναι, θεωρώ, πιο εύκολο να το κάνει κάποιος, γιατί, εντάξει, και την γράπα δεν μπορούμε όλοι να την καταναλώσουν και ενόπνευμα. Εδώ είναι μια συνταγή με λεμόνια. Τι κάνουμε όταν κάποιος έχει αυξημένη χολυστερίνη τριγλικερίδια, με 2 εφαρμογές πέφτει η χολυστερίνη. Παίρνουμε μια κατσαρόλα, 1 κιλό και 200 γραμμάρια λεμόνια, ακέρωτα. Χωρίς δηλαδή να είναι γυαλιστερά τα λεμόνια, χωρίς να έχουν παραφίνει γύρω-γύρω. Κατευθείαν από τη λεμονιά, τον ίδιο τον παραγωγό. Τα βράζουμε σε μια κατσαρόλα με 5 λίτρα νερό, μέχρι να μείνει το μισό. Τα έχουμε κόψει έτσι όπως το βλέπετε στη μέση, στα 4, μαζί με τη φρούτα τα βράζουμε. Και αφού μείνει το μισό, κρυώσουν, σουρώνουμε, ζουπάμε τα λεμόνια και αποθηκεύουμε όλο αυτό το ζουμί. Και πίνουμε τα 3/4 από ένα νεροπότηρο το πρωί και τα 3/4 το βράδυ. Το κάνουμε αυτό μέχρι να τελειώσει μια κατσαρόλα. Το ξανακάνουμε ακόμα μια κατσαρόλα δόση και μετά κάνουμε εξετάσεις. Κάνουμε εξετάσεις πριν, κάνουμε και εξετάσεις μετά. Και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Δείτε τώρα τις εξετάσεις που τις έκανε ένας φίλος. Είχε χολυστερίνη 278 με μέγιστο όριο το 220 και τριγλικερίδια 221 με μέγιστο όριο το 165 και την εξέταση την έκανε στις 2 Δευτέρου του 23. Στις 8 Τρίτου του 23 η χολυστερίνη του έπεσε στο 180, που είναι τελείως φυσιολογική, και τα τριγλικερίδια 133, που είναι πάλι πιο κάτω από το ανώτερο φυσιολογικό. Και όλα αυτά σε 2 εβδομάδες μόνο. Ποιο σκεύασμα φαρμακευτικό θα έπαιρνε κάποιος και θα έχει αυτό το αποτέλεσμα? Χρόνια ολόκληρα παίρνει τα χαπάκια. Αυτά όλα τα έχουμε στο σπίτι μας. Και πόσα άλλα στο σπίτι μας. Και όλα αυτά από ανθρώπους, τα μάθαμε από ανθρώπους που τα κάνανε χρήση. Και τα δοκιμάσαμε και είδαμε ότι όντως είναι αποτελεσματικά. Πάμε να δούμε τώρα στα βότανα. Τι γίνεται με τη φύση. Τι εννοούμε βότανο? Πρόκειται μόνο για αρωματικά φυτά. Γιατί πολλές φορές όταν οι παραγωγοί μπαίνουν στη διαδικασία να ασχοληθούν με τα βότανα, το μυαλό τους έρχεται μόνο τα αρωματικά φυτά. Λεβάνδες, δεντρολίγωνα, φασκόμηλα, ό,τι είναι αρωματικό. Ναι, αλλά αυτό που έχει ιδιότητες δεν είναι μόνο τα αρωματικά φυτά.
είναι ό,τι είδος μπορούμε να συλλέξουμε, να καλλιεργήσουμε, να προμηθευτούμε από τη φύση, που να έχουν θεραπευτικές ιδιότητες, και αυτό μπορεί να είναι η ζυζάνια. Τι είναι η ζυζάνιο? Είναι κάτι που ο παραγωγός το ξεριζώνει, που το πετάει από το χωράφι του, γιατί λειτουργεί ανταγωνιστικά λίγο με το φυτό. Παίρνει όλη τη δύναμη από το χώμα και δεν τον αφήνει, ας πούμε, να το πάρει το δέντρο. Πολλές φορές όμως αυτά τα ζυζάνια έχουν θεραπευτικές ιδιότητες. Κάποια ενδυμικά μοναδικά είδη που υπάρχουν στη φύση και υπάρχουν μόνο στην Ελλάδα. Αυτά οφείλουμε να τα προστατεύσουμε, να τα χρησιμοποιήσουμε με ασφάλεια και τρόπο προστασίας από τη φύση, έτσι ώστε να μην εξαλειφθούν, και να περάσουμε να δούμε κάποιους κανόνες ορθής συλλογής. Όταν πάμε δηλαδή στο βουνό για να μαζέψουμε ένα βότανο, οποιοδήποτε και να είναι αυτό, είτε είναι ζυζάνιο, είτε είναι μοναδικό είδους, είτε είναι αρωματικό, θα πρέπει να κάνουμε αυτούς τους κανόνες να εκτελούμε. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι δεν ξεριζώνουμε τίποτα από τη φύση. Το κόβουμε μόνο πάνω από τη γη με ψαλίδι. Τα βότανα είναι μέρος του οικοσυστήματος και θα πρέπει να παραμείνουν σε αυτό, για να τα έχουμε για πάρα πολλά χρόνια. Δεν συλλέγουμε όλα τα είδη ενός βοτάνου από μια περιοχή. Αφήνουμε πάντα να υπάρχει και ο σπόρος, έτσι ώστε να μπορέσει να ξαναδώσει την επόμενη χρονιά. Ή το ριζικό του σύστημα, όπως είδαμε πριν. Και πολλές φορές υπάρχουν και κάποιες απαγορεύσεις για τη συλλογή των σπάνιων ενδυμικών ειδών. Να ξέρετε ότι αυτά τα είδη που είναι υπό εξαφάνιση, απαγορεύεται η συλλογή τους. Μπορούμε να συλλέξουμε μια πολύ ελάχιστη ποσότητα, πάντοτε με ειδικούς κανόνες. Να είναι αρωματικό βότανο, το οποίο είναι ο βασιλικός. Ο βασιλικός βοηθάει το τσάι δηλαδή από βασιλικό που έχουμε στο σπίτι μας, βοηθάει στην καλή διάβια του πνεύματος, να έχουμε πολύ καλή μνήμη, να επανέλθει η μνήμη μας, και βοηθάει στο να κατέβει μεγάλη και καλή ποιότητα γάλακτος στις μητέρες, νεαρές μητέρες που φυλάζουν. Ένα άλλο βότανο, το έχω εδώ μπροστά μετά, άμα θέλετε να το δείτε, είναι το λεγόμενο κυπαρισάκι. Ναι, βεβαίως. Βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού σε μια κούπα βραστό νερό και το αφήνουμε για 10 λεπτά. Να ξέρετε ότι από τη στιγμή που θα το πιει η μητέρα η οποία θυλάζει, σε 10 λεπτά θα κατεβάσει εξαιρετικής ποιότητας γάλακτος, πολύ θρεπτικό και ποσότητα. Και βεβαίως, άμα το πιούμε σε τσάι μεγαλύτερης ηλικίας, θα έχουμε τη μνήμη μας. Θα διατηρήσουμε τη μνήμη μας για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Για αρκετά χρόνια. Το κυπαρισάκι, ένα πολύ μικρό βότανο. Αυτό εδώ που βλέπετε, τόσο μικρό είναι στην έκδοση. Φύγεται εκεί που υπάρχουν πετρώματα. Σε πολλές περιοχές. Και εξαλείφει την πέτρα από τα νεφρά. Τι κάνουμε? 9 κλαδάκια, τέτοιου είδους κλαδάκια, τα βράζουμε σε 1,5 λίτρο νερό και πίνουμε αυτό το λίτρο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σε 3 μέρες έχει πέσει. Αντί όχι σε 3, αν είναι πολύ μεγάλη, σε 1 εβδομάδα. Και δείτε το αποτέλεσμα. Μέσα από τα ούρα έπεσε αυτό το κομμάτι της πέτρας. Το οποίο όταν το μεγενθύναμε, είχε όλες αυτές τις ακίδες που βλέπετε, οι οποίες όμως, υπό άλλες συνθήκες, όταν θα έβγαινε από την ουρήθρα, θα έσχιζε και την ουρήθρα. Το κυπαρισάκι τι έκανε? Ήρθε και λύαινε όλα αυτά τις ακίδες, τις έκανε λίγες, και όταν βγήκε με τη διούρηση, δεν δημιουργήσε κανένα θέμα στο άτομο που είχε το πρόβλημα. Τσουκνίδα. Υπάρχει παντού. Συλλέγουμε την κορυφή από την τσουκνίδα για να είναι τρυφερή και εκτός το ότι έχει σίδηρο και καθαρίζει το αίμα και έχει πάρα πολλές ιδιότητες, ας πούμε, και για την τριχόπτωση, χρησιμοποιείται αυτό το οποίο κάνει 100% μέσα σε 10 μέρες, είναι κατεβάζει το ουρικό οξύ.
μία κουταλιά της σούπας σε μία κούπα νερό. Το βράζουμε για 1 λεπτό. Πίνουμε ένα ποτήρι 1 φορά την ημέρα για 10 μέρες και δεν έχουμε ουρικό οξύ. Έχουμε φυσιολογικές τιμές. Τόσο απλό. Να σας ρωτήσω κάτι. Έχει σημασία να είναι φρέσκο ή να είναι αποξηραμένο? Όχι. Καμία σημασία. Μπορούμε να το πάρουμε φρέσκο, να το αποξηράνουμε και να το έχουμε για όλο τον χρόνο. Και να το χρησιμοποιούμε σε φαγητά, σε πίτες, αλλά και σε τσάι. Εμείς το κάνουμε ένα είδους αλατιού, αν θέλετε. Βάζουμε μαζί με αλάτι και διάφορα άλλα τέτοιου είδους βότανα και αν θέλουμε να ενισχύσουμε σε σίδηρο ένα φαγητό, προσθέτουμε και τσουνίδα. Ή στα χόρτα, στις πίτες, μαζί με όλα τα άλλα χόρτα μας, βάζουμε και τσουνίδα. Την οποία την έχουμε μουλιάσει λίγο στο νερό, για να μπει και να τραβήξει τέλεια. Αλλά κατεβάζει το ουρικό οξύ σε 10 μέρες. Το έχουμε κάνει πράξη. Όντως το αποτέλεσμα είναι αυτό. Κάτι άλλο πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ αποτελεσματικό, σε 3 μέρες μειώνει το εξαλείφθητο πονόλαιμος. Οτιδήποτε πονόλαιμος και να είναι. Από αμυγδαλές θέλετε, από φαρυγγίτιδα θέλετε. Γιατί πολλές φορές τι γίνεται με το λαιμό μας? Μιλάμε. Πολλές ώρες. Θα έχουμε κάποιο ρατσούνισμα στο λαιμό, στο φάρυγγα. Τότε είναι η πρώτη ένδειξη ότι πάει να ξεκινήσει μια φλεγμονή. Όταν θα κάνουμε αυτή την εφαρμογή, τότε με 2-3 τσάγια εξαλείφθηκε ο πόνος. Τι κάνουμε? Παίρνουμε φύλλα άνθη από άγρια μολόχα, αυτή είναι η μολόχα μας. Τα συλλέγουμε, υπάρχει παντού σε όλες τις αυλές, σε όλα τα χωράφια παντού. Είναι το λοσοκομμένο σαμπούκο, δέντρο είναι και έχει αποχρεωτικές ιδιότητες και το χαμομήλι. Ο συνδυασμός δηλαδή η ίδια ποσότητα. 3 ανθάκια από το ένα άνθος από το ζαμπούκο ή μισό και λίγο χαμομήλι, ένα τσάι και το αποτέλεσμα είναι 100%. Έχουμε άλλο τρόπο για το λαιμό? Γνωρίζετε κάτι άλλο εσείς? Ποια είναι η φυσική αντιβίωση που έχουμε από τη φύση? Να πω, Ναι. Τσάι, Τσάι. υνοπνευματώδες ποτό, μέλι και λεμόνι. Για το λαιμό είναι αυτό. Για το λαιμό. Σε πόσες μέρες εξαλείφεται το πρόβλημα? Βοηθάει πάντως. Δεν ξέρω σε πόσες μέρες. Ναι. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι όταν κάνουμε εφαρμογή θέλουμε και το αποτέλεσμα σε πόσες μέρες για να είμαστε αληθοφανές και να ξέρει ο άλλος τι περιμένω. Μία βελτίωση απλώς. Βελτίωση. Μία βελτίωση. Να ξέρετε ότι η φυσική αντιβίωση που έχουμε είναι η πρόκολλη. Που είναι προϊόν το οποίο προέρχεται από τις μέλισσες. Ενισχύει την άμυνα του οργανισμού και ο οργανισμός καταπολεμάει ό,τι πρόβλημα έχει. Αυτό το χρησιμοποιούμε και στις αμυγδαλές. Στάζουμε δηλαδή μια ποσότητα πρόπολης, μάμα πρόπολης πίσω στις αμυγδαλές, αλλά τότε πρέπει να πάρουμε και ζεστό καυτό γάλα. Και έρχεται το λίπος από το ζεστό γάλα να θρέψει τις αμυγδαλές. Δηλαδή η πρόπολη θα απολυμάνει και το λίπος θα έρθει να θρέψει. Είτε με τον έναν τρόπο, είτε με τον άλλον. Έχουμε 3 τρόπους δηλαδή. Επιλέγει ο καθένας ποιος τρόπος θα τον βοηθήσει καλύτερα. Ποιον τρόπο μπορεί να τον ακολουθήσει. Ή τι έχει στο σπίτι. Παντού υπάρχουν άγριες οικές. Πολλές φορές ό,τι θεραπευτικό προϊόν υπάρχει... όχι θα σας το πω αλλιώς. Στις αυλές των σπιτιών, στα χωριά, όταν υπήρχε και ο κήπος, πολλές φορές το πρόβλημα που είχε το άτομο της οικογένειας μπορούσε να βρει το φάρμακό του έξω στον κήπο του. Αλλά δεν το ήξερε. Με αυτό το σκεπτικό μπήκαμε στη διαδικασία να δούμε τι υπάρχει έξω στη φύση σε περισσότερη αυθονία. Και είδαμε ότι υπάρχει σε αυθονία, πολύ μολόχα, υπάρχει σε αυθονία και τα φύλλα σικιάς. Υπάρχουν πολλές άλλες σικιές.
Και ψάξαμε να δούμε τι είναι αυτό που μπορεί να θεραπεύσει τη σικιά. Και αυτό που βρήκαμε ήταν εκπληκτικό. Τα φύλλα της σικιάς εξαλείφουν την εσωτερική φλεγμονή στο πνευμόνιο χωρίς να βγαίνουν τα φλέγματα. Στην περίοδο δηλαδή του COVID, εμείς γίναμε καλά από φύλλα σικιάς και πρόβολα και βιταμίνες. Και το είδαμε και σε άλλες περιπτώσεις. Όχι μόνο στο COVID, αλλά και σε απλά κρυολογήματα. Δηλαδή, όταν ο άλλος είχε εντονοβήχα, βεβαίως να ξέρετε ότι ποτέ όλα αυτά δεν αντικαταστούν την ιατρική, αλλά συνηγορούν στην θεραπεία του ανθρώπου. Και τι κάνουμε, πώς μπορούμε εμείς να ξέρουμε, ας πούμε, ποιο είναι το πρόβλημά μας. Όταν θέλουμε να ακολουθήσουμε κάτι, τι κάνω εγώ προσωπικά, θα σας πω. Πάω στο γιατρό να μου κάνει τη διάγνωση. Αυτό το έκανα και στα παιδιά μου. Μου λέει ποιο είναι το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή. Μου δίνει την αγωγή του, αλλά εγώ μπαίνω στη διαδικασία να δω αν μπορώ με άλλο τρόπο να θεραπευτεί αυτό το πρόβλημα. Ακολουθώ τον εναλλακτικό τρόπο και στη συνέχεια ξαναπάω στον γιατρό για να δει το αποτέλεσμα. Και ο γιατρός μου λέει πολύ απλά, είδες τι καλά που έγινε το παιδί σου με τα φάρμακα που του έδωσα. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί το παιδί μου είναι καλά πλέον και χωρίς να πάρει τα φάρμακα. Άρα δηλαδή πρέπει να ξέρουμε το πριν και το μετά. Ποτέ να μην επαναπαυτούμε σε αυτό το οποίο θα μας πει κάποιος, αν δεν κάνουμε και τη σχετική εξέταση. Άρα εδώ όντως το πρόβλημα της φλεγμονής σε μερικούς ανθρώπους και μάλιστα σε συνάδελφους, σε μένα, σε φίλους, που κάνουμε είχε το αποτέλεσμα. Καλό είναι να το δοκιμάσετε κι εσείς. Ποια φύλλα όμως σικιάς είναι τα πιο αποτελεσματικά? Ψάξαμε. Πιο αποτελεσματικά θα μου πείτε γιατί δεν είναι όλα τα φύλλα σικιάς. Καλό είναι να μην είναι ραντισμένα, να μην είναι καλλιεργήσιμα. Από εκεί και πέρα όμως, όσο περισσότερη σάρκα έχουν, τόσο περισσότερο υλικό θα υπάρχει μέσα στο τσάι μας. Να είναι δηλαδή πιο φαρδιά τα φύλλα τους. Γιατί υπάρχουν και κάποια φύλλα τα οποία έχουν περισσότερη σχισμή ανάμεσα στα φύλλα, οπότε έχουν περισσότερο νεύρα. Πιο πολύ παρά φύλλα. Επιλέγουμε αυτές τις σικιές, μαζεύουμε τα φύλλα, τα ξέρουμε και κάνουμε τσάι. Αν είναι φρέσκο, βεβαίως και φρέσκο μπορούμε να κάνουμε τσάι. Μισό φύλλο το βράζουμε, διαφορετικά σε αυτή την περίπτωση το τρίβουμε μετά και παίρνουμε ένα κουταλάκι του γλυκού. Το τσάι του είναι πολύ γευστό, είναι σαν να τρως σικαλάκι γλυκοσύκνο. Το υπέρικο, το οποίο είναι πουλωτικό για τις εξωτερικές φλεγμονές, το κάνουμε σε βάμα. Βάζουμε μόνο το άνθος. Και θα σας πω και κάτι ακόμα, στη Γαλλία χρησιμοποιείται για την αντιμετώπιση της ήπιας και μέτρες κατάθλιψης. Και μάλιστα εκεί απαγορεύεται η καλλιέργεια του υπέρικου, αν δεν έχει σύμβαση με φαρμακευτική εταιρεία. Το οποίο το κάνουν χαπάκια και το δίνουν σε τέτοιες περιπτώσεις. Το λεγόμενο καντούρι, το οποίο λέγεται είναι πικρό πεπόνι, είναι αυτό το συγκεκριμένο εξαλείφει οτιδήποτε εσωτερική φλεγμονή υπάρχει στο σώμα. Δηλαδή, έλκος στο μάχη, 12 δαχτύλι, ισοφαγική παλινδρόμηση. Βοηθάει, δεν εξαλείφει την ισοφαγική, αλλά βοηθάει σε οτιδήποτε έχει κάψει τον ισοφάγο μας με βάση την έκρηση πλέον γαστρικοϊδού. Είναι ένα λάδι, το οποίο βλέπουμε εδώ με ποιον τρόπο γίνεται, δηλαδή πλένουμε το καντούρι, τα αφήνουμε σε ένα σεντόνι να στεγνώσουν, στη συνέχεια αυτά όταν οριμάσουν είναι πορτοκαλί, είναι αυτό το χρώμα τους και ανοίγουν από μόνα τους. Βλέπετε μέσα το σπόρο, ο οποίος είναι σαν αιμοπετάλι. Και παίρνουμε το εξωτερικό μέρος από το καντούρι, αφαιρούμε δηλαδή τους σπόρους, το κόβουμε, το ψιλοτεμαχίζουμε και μέσα στο μούλτι με λάδι, μια ποσότητα λαδιού, το πολτοποιούμε. Προσθέτουμε λίγο λάδι στην αρχή και το ανακοινούμε για 10 μέρες συνεχόμενα και ανοίγουμε το καπάκι, μέχρι να γίνει ελαφρώς η σχετική ζύμωση. Αφού γίνει αυτό, σταματάει η ζύμωση, αφού έχουμε μέσα και το λάδι μας, και προσθέτουμε μετά, συμπληρώνουμε το βάζο με λάδι.
Αυτό όταν έχουμε πρόβλημα με το στομάχι μας ή αν κάτι είναι όξινο και ξέρουμε ότι μας ενοχλεί, λεμόνι, πορτοκάλι, ξέρω εγώ, μανταρίνι, θα πάρουμε ταυτόχρονα και κατούρι. Πρωί βράδυ μια κουταλιά της σούπας, εξαλείφει αυτά του είδους τα προβλήματα σε μια εβδομάδα. Άντε να μείνει, για πολύ βαριές περιπτώσεις. Κέντρο. Μαύρος κέντρος. Είναι αυτό εδώ. Οπτικά. Αν θέλετε μετά να το γευτείτε, να δείτε ποια είναι η γεύση του, αν το προμηθευτείτε από την αγορά, αν θα το βρείτε. Εγώ θεωρώ ότι φρέσκο όταν το συλλέγουμε είναι καλύτερα. Υπάρχει στην περιοχή μας, ίσως μόνο στην περιοχή μας, ξεβουλώνει τις αρτηρίες της καρδιάς. Βουλωμένη αρτηρία, 90% την έχει ξεβουλώσει, αρτηρία 60% την έχει ξεβουλώσει. Ο τρόπος χρήσης. Παίρνουμε ένα φλιτζανάκι του καφέ μαύρο κέντρο. Το βράζουμε σε 1 λίτρο και 600 ml νερό μέχρι να μείνει το μισό. Και πίνουμε ένα φλιτζανάκι του καφέ πρωί βράδυ. Όποιος έχει πρόβλημα, τα ούρα του την επόμενη μέρα θα αλλάξουν χρώμα. Θα γίνουν πιο σκούρα. Γκρίζα, καφέ, ανάλογα στο χρώμα που θα πάρουν, σημαίνει ότι έχει και ανάλογο θέμα της αρτηρίας του. Θα πάρει στη συνέχεια τη θεραπευτική δόση, πρωί βράδυ, ένα φλιτζανάκι του καφέ και με το θα τελειώσει η δοσολογία αυτή, θα έχουν καθαρίσει και τα ούρα του. Δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Όταν όμως το πρόβλημα της καρδιάς, δηλαδή η βουλωμένη αρτηρία, είναι μεγαλύτερο από το 70%, τότε θα κάνει ένα συνδυασμό πραγμάτων. Δηλαδή, θα πάρει πρώτα κράτεγο για 10 μέρες και στη συνέχεια ο κράτεγος τι κάνει. Διαστέλει τα αγκία, τα κάνει πιο εύκαμπτα, έτσι ώστε να έρθει το κέντρο και να ξεβουλώσει. Το πεντάνευρο. Το έχω δει εφαρμογή, σας έχω 2 εικόνες εδώ. Θέλω τη βοήθεια του κοινού. Όποιος ξέρει ποιο είναι το πεντάνευρο, το θεραπευτικό, αυτό που εξαλείφει και καθαρίζει τις πληγές και τα ποιώδη σπηριά, καλό είναι να μας το δείξει και στην πράξη. Το έχω δει μπροστά μου, ήμουν πολύ μικρή σε ηλικία. Μια γιαγιά πήρε κάτι από την αυλή, λέει αυτό είναι πεντάνευρο και το έβαλε πάνω σε ένα ποιώδη σπήρι. Σε 1 ώρα είχε σκάσει και είχε φύγει όλο το πύο. Αυτό το χρησιμοποιούσαν και στο να καθαρίζουν τις πληγές την περίοδο του παλέμου. Μεγάλα τραύματα και μολυσματικά τραύματα. Σαν βιβλιογραφία το έχω βρει σε διάφορες μορφές, αλλά δεν είναι αυτό που έχω στη μνήμη μου. Πολλοί το έχουν χρησιμοποιήσει σε αυτή τη μορφή, στην πάνω μορφή, σε αυτή. Και μου είπαν αυτό είναι. Εγώ δεν το θυμάμαι έτσι. Θυμάμαι κάπως αλλιώς. Το θυμάμαι πιο σαρκώδη το φίλμα. Αν κάποιος ξέρει κάτι, κάποιος μεγαλύτερης ηλικίας γνωρίζει ακριβώς. Ναι, το επάνω είναι και το άνθος του είναι το ψήλιο το λεγόμενο. Αυτό. Ναι, το επάνω. Είναι σαρκώδη το φύλλο. Όταν μεγαλώσει, ναι, γίνεται πιο παχύ. Όταν μεγαλώσει. Όταν μεγαλώσει, μπορώ να ανοίξω δηλαδή τη φλούδα και να το κολλήσω πάνω στην πληγή. Δεν ξέρω, δεν το παρατήρησα. Εγώ το κοπανάω και το βάζω στην πληγή. Ναι, πολλοί μου είπαν ότι το κοπανάω και το βάζω στην πληγή. Μπορεί να είναι όλα τα είδη πεντάνευρου να έχουν την ίδια ιδιότητα. Πάντως αυτό το είδος το οποίο το ξεφροντίζεις και το βάζεις, δεν το έχω βρει ακόμα ποιο είναι. Βεβαίως και άλλοι μου είπαν ότι αυτό το κοπανάμε και το βάζουμε πάνω στην πληγή, στα ποιόδη σπιτιά και εξαλείφει το πρόβλημα. Ωραία, θα το κάνω εφαρμογή και εγώ και θα σας πω την επόμενη φορά το αποτέλεσμα. Πικράγκουρο, όχι, δεν είναι πικράγκουρο. Όχι, γιατί είναι στέλεχος αυτό, δεν βγάζει καρπό. Το από κάτω είναι μονοφύλλωμα, αυτό που βλέπεις. Δεν βγάζει κάτι άλλο. Το γαϊδουράγκαθο είναι προστατευτικό για το σηκώτη.
όλοι το ξέρουμε, το παίρνουμε και σε μορφή τσαϊδιού, δηλαδή το άνθος αυτό το βράζουμε και το κάνουμε τσάι, όσο και το σπόρο του γαϊδουράγκαθου, ο οποίος το σπόρο για να το πάρουμε, αφού έχει οριμάσει το άνθος, αυτό που βλέπετε πάνω από τα αξιανθία, την τραβάμε προς τα πάνω και από κάτω είναι τα σπόρια. Και το κάνουμε τσάι. Κάτι άλλο όμως που είναι πολύ αποτελεσματικό, γνωρίζετε αυτό το φυτό. Το λουλούδι. Κατηφές. Το χρησιμοποιούμε στους κήπους για να εξαλείφει τα προβλήματα, ας πούμε, της ρίζας των φυτών. Ο άνθρωπος το παίρνει στο τσάι, το έχετε δοκιμάσει, ξέρετε κάτι γι' αυτό. Εξαλείφει το κιτρινάδι. Τι είναι το κιτρινάδι? Το κιτρινάδι στο μάτι είναι μία μορφή πατήτητας. Καλή λειτουργία του σηκωτιού δηλαδή. Ναι. Ίκτερος. Καλή λειτουργία του σηκωτιού ή δείξαμε το γαϊδουράγκαθο, αλλά το πιο αποτελεσματικό να ξέρετε ότι είναι ο κατηφές. Σε 3 μέρες, τέλος το πρόβλημα. Πώς χρησιμοποιείτε? 1-2 άνθη, τα βράζουμε για 5 λεπτά, για 2-3 λεπτά μες στο νερό και πίνουμε το ζώμα. Πρωί-βράδυ. Και στις 2 μορφές μπορούμε. Όταν είναι φρέσκο βάζουμε λιγότερο ποσό, θα βάλουμε 1 άνθος. Όταν είναι ξηραμένο θα βάλουμε 2. Πολύ αποτελεσματικό και αυτό. Ελπίζω να μην έχουμε προβλήματα με το σηκώτη. Όσοι όμως πίνουν πολύ πιωτό, θα πρέπει να παίρνουν μέτρα προστασίας ή να κόψουν το πιωτό ή κάτι από τα δύο να πάρουν. Αχιλλέα. Αχιλλέα είναι για γυναικολογικά προβλήματα, στην ουσία για σπασμούς της μήτρας, ρυθμιστικό της περίοδου με τις γυναίκες και βοηθάει στους πόνους της περίοδου, εξαλείφει τους πόνους. Ήμασταν στο βουνό σε μια κατασκήνωση, πολλοί κόσμος, μια έφηβη της ήρθε περίοδος και ό,τι και παυσίμωνο και να έπαιρνε δεν την έπιανε και μαζέψαμε τσάι εκείνη τη στιγμή, Αχιλλέα, είχε τσάι και της πέρασε. Είναι πολύ μικρό. Δεν πίνεται εύκολα. Η ιτιά ανακουφίζει από τον πυρετό, τον πονοκέφαλο και έχει αντίστοιχες ουσίες της ασπιρίνης. Δηλαδή η ασπιρίνη, πώς το λένε, το οξύ εκείνο, προέρχεται από την ιτιά. Φλοιός της ιτιάς, τον οποίο έχει αντιπυρητικές ιδιότητες, μπορούμε να το κάνουμε τσάι και να το πιούμε. Αν δεν έχουμε ασπιρίνη, αν έχουμε ασπιρίνη, πάρουμε την ασπιρίνη, δεν είναι κακό. Ότι έχουμε και δεν προκαλεί θέματα στον οργανισμό, σοβαρά, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Βέβαια, θα μου πείτε κάποιοι μπορούν να έχουν πρόβλημα του στομάχι τους και να μην μπορούν να πάρουν την ασπιρίνη. Εντάξει, εκεί θα το πάρουμε με μέτρα προστασίας. Δηλαδή, πώς μπορώ να την πάρω την ασπιρίνη χωρίς να μου δημιουργήσει πρόβλημα, θα φάω κάτι, θα πιω λίγο γάλα ή λίγο καντούρι, θα τελειώσω μέσα στο νερό και μετά θα την πάρω. Αν όμως δεν υπάρχουν το εμπόριο στην αγορά, θα βρω έναν άλλο τρόπο να θεραπευτώ. Και θα μπορέσω να το κάνω αποτελεσματικά. Εδώ τελείωσε και η θεματική μας με τα βότανα. Λίγο και το σπατρόχορτο μπορούμε να δούμε με διαφάνεια. Βεβαίως. Και γενικά στις ακριβείς. Μου είπατε το σπαθόχορτο. Αυτό. Να ξέρετε ότι το σπαθόχορτο είναι για εξωτερική χρήση κυρίως. Δεν το πίνουμε. Εκτός και αν το κάνουμε, το βάμα δεν το πίνουμε. Μπορούμε να κάνουμε τσάι το άνθος και τα φύλλα του για ήπιες μορφές κατάθλιψης. Δηλαδή, αγχολητικό κατά του άγχους. Δεν συνιστώ. Συνήθως ως αγχολητικό, ο περισσότερος κόσμος ξέρει τη βαλεριάνα. Σωστά. Δεν θεωρώ ότι είναι ωφέλιμο να παίρνει κάποιος βαλεριάνα. Καλύτερα να παίρνει σπαθόχορτο. Κάθε μέρα, ας πούμε,
Ένας που έχει θέμα, ναι, μπορεί κάθε μέρα να πίνει ένα φλιτζάνι. Να είναι διαγνωστικό το πρόβλημά του. Που παίρνει φάρμακα κατά την καταθλίψη. Ναι. Και σιγά σιγά να μειώσει τα αντικαταθλιπτικά. Θα το δει αυτός αν είναι καλύτερα. Ή το γέρο περιβάλλον του. Και αποφασίσει και το κάνει όταν όμως θα δει το αποτέλεσμα. Ποτέ δεν κόβουμε μία θεραπευτική αγωγή κάποιου ο οποίος είναι πάσχο. Πάντοτε τα βότανα λειτουργούν συνεργαστικά και αφού δούμε ότι υπάρχει πλήρη ίαση, τότε κόβουμε ή μειώνουμε το σκεύασμα. Το άλλο το οποίο ήδη παίρνουμε. Μπορούμε να το πάρει μια εβδομάδα, να μειώσει λίγο το άλλο σκεύασμα, γιατί του φέρνει ενδεχομένως κάποιες άλλες παρενέργειες και να δει είναι σε καλή κατάσταση. Και να συνεχίσει την αγωγή που έχει επιλέξει να κάνει. Βεβαίως. Η εξωτερική χρήση με ελαιόλαδο είναι για οποιαδήποτε πληγές, εμπουλωτικό, καταπραγητικό, εξαιρετικό. Για τα ούλα μας, τα δόντια, αν έχουν πρόβλημα. Για πληγές, ότι... Για το αυτή. Για το υγρό δεν άκουσα. Όταν ο γονός μου είπε, δοκίμασε πρώτα, επειδή έχω φύγει στα αυτιά μου με την ελληνική, να βάζω σε μια βατωμένη λίγο σπατόλαδο και να το βάζω εδώ μπροστά και να το κάνω έτσι. Ναι, αν σας το είπε ο γιατρός, ακόμα καλύτερα. Αφού ο γιατρός ήξερε και μία επιπλέον χρήση, βεβαίως, να την κάνουμε. Πρακτική χρήση. Τα καταλάβαμε? Είστε πολύ καλοί μαθητές. Το θέμα είναι ότι δεν τα θυμόμαστε. Πώς μπορούμε να τα έχουμε στην συνταγή? Θα μπορούσαμε να τα έχουμε σε ένα έντυπο το κάθε ένα. Αυτό θα ετοιμάσουμε, ένα έντυπο. Γι' αυτό ήθελα τα ονοματεπώνυμά σας. Είπατε ότι θα καθυστερήσετε, τι να σας κάνω. Δεν πειράζει. Κάποια στιγμή θα τα δείτε. Θα ζητάτε πληροφορίες εδώ από το επιτελείο της Ενωμένης Ρωμιοσύνης της Καβάλας και θα σε ενημερώνουν για όλα. Θα μάθαν και οι ίδιοι. Τα λέμε συνέχεια στις συναντήσεις μας. Ό,τι πρόβλημα έχετε θα μπορούμε να βρούμε τρόπους εναλλακτικούς χρήσης. Μη στεναχωριέστε, όλα τα δίνει ο Θεός. Και τα φάρμακά μας τα δίνει ο Θεός και την τροφή μας τα δίνει και την ύπαρξή μας την ίδια οφείλεται στο Θεό. Επειδή με ρωτήσατε πριν, τι κάνουμε, πώς μπορούμε δηλαδή, τι τρώμε. Δεν μου είπατε πριν, όλα αυτά μας τα βγάλετε απ' έξω. Δεν μας αφήνει να φάμε αυτό, εκείνο, το άλλο. Το άκουσα και από άλλους ως παράπονο σε άλλη ομιλία μου, νέα παιδιά, νέες κοπέλες. Τι, εσύ μας τα βγάλεις όλα απ' έξω. Δεν θα τρώμε τίποτα στο τέλος. Μπορούμε να φάμε. Μπορούμε να εκπαιδευτούμε σε όλα αυτά. Τώρα θα σας δείξω μερικά βίντεο. Είναι ολιγόλεπτα. Εδώ θα πάρετε όλη τη γνώση σε κάποια θέματα μεταπίσεις. Δεν είναι όλο το σχολείο, δεν μπορεί να είναι όλο το σχολείο σε μια θεματική, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά θα έχετε τις πληροφορίες οι οποίες σας απαιτούνται για να το κάνετε κι εσείς και πρακτικά μετά θα μπείτε στη διαδικασία να το κάνετε και μόνοι σας. Δηλαδή, άλλο είναι να το ακούσω μία φορά, αυτό που μου είπατε. Ωραία, καταλάβαμε. Αλλά το άκουσα, το ξέχασα. Μπορώ να συγκρατήσω περισσότερα πράγματα αν το δω κιόλας. Εδώ θα δείτε και βίντεο. Οπότε θα έχετε και την οπτική. Και αν το κάνω μόνος μου, τότε το έχω υιοθετήσει 100%. Τότε δεν το ξεχνάω ποτέ. Άρα εμείς θέλουμε να φτάσουμε μέχρι το τελικό στάδιο που δεν το ξεχνάω ποτέ. Πριν ξεκινήσουμε να ρωτήσω κάτι, βεβαίως. Προηγουμένως είπατε για τη θεραπεία του ύπατος, ότι χρησιμοποιούμε το άνθος και τον καρπό του γαϊδουράγαθου. Το σπόρνο, ναι. Ναι, το σπόρνο. Για την βελτίωση η ερώτησή μου είναι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα φύλλα? Ναι. Τα φύλλα, όταν είναι ο βλαστός τρυφερός, τότε χρησιμοποιούμε όλο το γαϊδουράγαθο ως σαλάτα. Δηλαδή, αφαιρούμε τα αγκάθια γύρω-γύρω και το κάνουμε σαν σαλάτα. Και το τρώμε. Σαν τρόφιμο δηλαδή. Όχι σαν θεραπευτικό μέσο όμως. Αυτό. Πιο αποτελεσματικό για το σηκώτη,
είναι ο συνδυασμός. Να πάρουμε γαϊδουράγκα από τη μία μέρα, 2, να πάρουμε και ένα κάτι θέαμα και να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Ό,τι από τα δύο έχουμε όμως είναι ευχαριστώ. Καμία άλλη ερώτηση? Τα φύλλα της αγριοσικιάς, ποια εποχή τα μαζεύουν? Θα σας πω. Αν μαζευτούν φρέσκα τρυφερά, είναι ακόμα καλύτερα για την χρήση αυτή που είπαμε για το πνευμόνι μας, εσωτερικά. Αλλά αν δεν έχουμε προλάβει, ακόμα και τώρα να τα μαζέψουμε από κάτω, δεν μας χαλάει καθόλου. Μπρος στο λότερο κάνει και πανεγιώτερα. Ακόμα και τώρα, που είναι κάποια στιγμή που μπορούμε να το πάρουμε και ξεράκια, να έχουμε και άλλες χρήσεις στα φύλλα σικιάς. Θα δείτε τι άλλο θα κάνουμε. Οπότε, καλό είναι ακόμα και τώρα, προλαβαίνετε να τα μαζέψετε. Για να δούμε το πρώτο βίντεο. Η συνείδηση του αλευρίου, το αλεύρι, το μυστικό αφήνει ο αέρας από μέσα για να μην αναπτυχθούν τα μομόνια. Θα πρέπει να φτάσει να γεμίσει μέχρι σε πάνω στο λαιμό, να φτάσουμε στο σημείο με τον αντίχειρα να πιέζουμε και να είναι πάρα πολύ σκληρό. Το πιέζουμε ακόμα πηγαίνει. Αυτό είναι το μυστικό. Πρέπει μέχρι απάνω. Είναι η τελική φάση συντήρησης του αλευρίου για πολλά χρόνια. Αυτό εδώ είναι σκόνη από σηκώφυλλα. Μισό εκατοστό περίπου, μία στρώση εδώ επάνω να σκεπαστεί. Αυτό εδώ είναι το καπάκι ασφαλείας. Το κλείνω να ακουστεί αυτό το πράγμα. Με ένα φυλάκο σύνο, πώς συντηρούν τα όσπρια τα δημητριακά. Και φακές, ό,τι πλένεται, φασόλια, φακές, ρεβίθια, τι άλλο. Δηλαδή και ρίχνουμε μέσα στάχτη. Στάχτη από το τζάκι ή από τη σόμπα, την οποία όμως στάχτη έχουμε αποσκηνήσει για να μην έχει μέσα κάρδινα. Και βάζουμε μέσα στάχτη. Ανακατεύουμε να πάει παντού. Και μπορούμε να τα βάλουμε σε ό,τι δοχείο θέλει, σε ό,τι έχει ο καθένας. Και την αποθηκεύουμε. Να γεμίσουμε αυτό για να δείτε τι κάνουμε και πάνω. Στο τέλος επάνω βάζουμε αρκετή στάχτη. Τα φασόλια ενδέχεται να κυκλινήσουν λίγο, αυτά που είναι πάνω. Αλλά δεν έχει καμία σχέση αυτό με το βράσμα. Έχω ένα μεγάλο δοχείο inox και όσες φορές έπαιρνα μακαρόνια, άνοιγα κατευθείαν από τη συσκευασία και τα ρίχνα μέσα. Μέσα στο δοχείο όμως εγώ είχα σηκώφυλλα, αυτά τα ξερά τα σηκώφυλλα. Αυτά τα μακαρόνια είναι τουλάχιστον 5 χρόνια. Εχθές που τα έβαλα, έψαξα δηλαδή από κάτω το πάτο και έβγαλα, έχω μέσα σηκώφυλλα και μπορείτε να τα δείτε, δεν μάθαν τίποτα. Επίσης έχει εδώ και 3-4 χρόνια το έκανα, γιατί πειραματίζομαι πολύ με αυτά, θέλω να ξέρω. Έβαλα σε πάλινα σακούλια, έγραψα και όλα, σε πάλινα σακούλια μακαρόνια, και εγώ ήθελα δηλαδή να δω τι γίνεται, και έβαλα μέσα δαχνόφυλλα. Τα φύλλα άλλαξαν χρώμα, να το δείτε, αλλά τα μακαρόνια δεν μάθανε τίποτα. Μπορούμε να έχουμε ψωμί σε 5 λεπτά. Βάζουμε μέσα τη μαγιά και στη συνέχεια βάζουμε μισό κουταλάκι του γλυκού μέλι. Εκεί. Τι έχει κάνει δουλειά? Η μαγιά και το μέλι μας. Βλέπετε τι κάνω. Δεν δημονώ. Χρησιμοποιώ ένα πυρούλι. Εμείς θέλουμε η ζύμη μας να ψηθεί από το κέντρο προς τα έσω, για να έχει ομοιόμορφο ψήσιμο. Άρα κάνουμε μια καλή τρύπα στο κέντρο, σαν να είναι μια κουλούρα. Βάζουμε μέσα στο φούρνο στους 50 βαθμούς για να φουσκώσει, και με το που θα φουσκώσει θα έρθει
και στη συνέχεια θα δυναμώσουμε το κούβλο στους 180 βαθμούς. Πώς θα κάνουμε τυρί. Παίρνουμε λοιπόν το γιαούρτι μας και θα βάλουμε λίγο ποσότητα από το ζεστό γάλα, ώστε για να πάρει μια ομοιόμορφη θερμοκρασία. Σίγουρα θα ψηφιστούν αυτό στο νερό. Δηλαδή, το βάζο πρέπει να ψηφιστεί στο νερό. Εδώ έχω ετοιμάσει, είναι βέβαια έτοιμα αυτά που σας δείχνω. Μπριάμ, κοκκινιστό και ζυμά. Θα το κάνουμε βέβαια κατά μάλιστα μέσα σε 6 μήνες όσον αφορά το κρέας. Προσωπικά από παλιά νοικοκυρά έχω φάει μπριάμ 3 χρόνια. Και ήταν σαν να το είχαμε μαγειρέψει μόλις τώρα. Τα λαμπερά χρειάζεται βράσιμο 27 με μισή ώρα. Το κρέας χρειάζεται βράσιμο 1 ώρα. Ας πούμε ότι πέρασε η ώρα και κλείνουμε με πολύ προσοχή. Φυσικά τα βγάλετε για να μην καείτε. Βάζετε τα βάζα τα βρασμένα πάνω στο πάνελ με παλιά. Αν το κρεάκι είναι ροφηγμένο, έχει πετύχει το καζμό σας. Λίγο σμιγδάλι, ψηλό, ελάχιστο και το αλεύρινες. 2 κιλά θα δούμε στην ζύμη, αν θα πάρει λίγο περισσότερο. Τότε σταυρώνουμε και αρχίζουμε το ζύμωμα. Είναι έτοιμο για να το απλώσουμε. Θα το απλώσουμε στο τραπεζομάντιλο, στον ήλιο, για να στεγνώσει. Αφού ξεράχηκαν ελαφρώς τα φύλλα, τα παίρνουμε, τα κόβουμε κομματάκια με τα χέρια μας, τα βάζουμε στο μούλτι. Είμαστε εντάξει.
τον απλώνουμε στον ήλιο να στεγνώσει. Και αν δεν έχετε μούλτι, στην αυτοσχέδια σίτα τρίβουμε τον τραχανά. Αφού έχει στεγνώσει, μια εβδομάδα έξω ο τραχανάς, θα το βάλουμε μέσα στο γυάλινο βάζο. Και μετά θα μείνει το κάτω και θα το πετάξουμε. Τώρα θα σας δείξω πώς θα βάλουμε με τα όσπρια από την φασόλα στο βάζο για να το στηρίσουμε. Θα μεταφέρουμε. Μπορούμε τα χωρικά και την προσπαθούμε. Και βάζω στο βάζο. Προσθέτω στάχτη και την πιέζω και το κλείνω στο βάζο. Και αυτό συντηρείται το όσπριο μέχρι 5 χρόνια το έχουμε συντηρήσει. Ναι. Και μετά όταν θέλουμε να ανοίξουμε το βάζο για να χρησιμοποιήσουμε το χρόνο, αδειάζουμε το βάζο στο σουρωτήρι, αποσκηνίζουμε πάλι τη στάχτη και θα μείνουμε τα φασόλια παράδειγμα στο σουρωτήρι που θα κλείνουμε για 3 φορές και είναι έτοιμο να γίνει. Τη στάχτη αυτή μπορεί να την ξαναχρησιμοποιήσουμε. Ναι, ναι, ναι. Τώρα το σκοπεύω. Όχι, παίρνει την υγρασία και βάζει σαν κάποια φασόλια. Είναι λίγο κύκνα, δεν έχουμε πρόβλημα. Είναι να τα μελέσετε, απλώς έχει πάρει την υγρασία στάχτη και παίρνει. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μάθουμε για τη συντήρηση αλευρίου για πολλά χρόνια. Θα δούμε 2 τρόπους συντήρησης, 2 δοχεία διαφορετικά. Ένα που έχει στενό στόμιο και ένα που έχει φαρδί. Στο στενό στόμιο έχουμε φέρει ένα έτοιμο παράδειγμα όπου θα δείτε κι εσείς με το πλάστη πόσο χρειάζεται να είναι πιεσμένο για να αφαιρεθεί ο αέρας. Γιατί ουσιαστικά αυτό θέλουμε να αφαιρέσουμε εντελώς τον αέρα για να μην αναπτυχθεί το αμμόνιο. Όταν θα φτάσουμε το αλεύρι σχεδόν μέχρι το χείλος, μισό εκατοστό πιο κάτω από το δοχείο, βάζουμε τρίμα ξεραμένων φύλλων από σικιά. Και βάζουμε μισό εκατοστό και το σφραγίζουμε το καπάκι. Σε αυτή τη μέθοδο εδώ πέρα θα πιέζουμε με το χέρι το αλεύρι μέσα μέχρι να φτάσει σχεδόν πάνω και από πάνω ρίχνουμε χοντρό αλάτι πρώτα και μετά φύλλα δάχτης. Το απλώνουμε σε όλη την επιφάνεια. Και εδώ πέρα όμως, για να μην μπει η υγρασία περιμετρικά, έχουμε και ένα ακόμα δοχείο, στο οποίο πρέπει να το κλείσουμε με κερί καθαρό. Όχι από παραφίνη. Ναι, μελισσοκέρι. Και θα δούμε πώς μπορούμε να ξεχωρίζουμε και το κερί από το μελισσοκέρι. Γνωρίζει κάποιος να μας πει? Όχι. Ούτε? Τη μυρωδιά? Όχι. Από τη μυρωδιά όχι. Δεν μυρίζει. Επίσης το χρώμα μπορεί να έχουν ίδιο χρώμα. Εντάξει, εδώ πέρα ενδιαφέρουν, αλλά εδώ πώς να το πεις ότι είναι ίδια. Η διαφορά τους είναι η εξής. Το ένα έσπασε, παραφίνι, ενώ το άλλο είναι εύκαμπτο. Αυτή είναι η διαφορά από το μελισσοκέρι. Και πού μας βοηθάει? Αν θα βάλω παραφίνι περιμετρικά, αυτό μετά από καιρό μπορεί να σπάσει. Οπότε θα χάσω ουσιαστικά τη μόνωση. Άρα βάζουμε μελισσοκέρι που δεν είναι εύκολο, το πω έτσι, δεν σπάει και θα κρατήσει για χρόνια. Βάζω την πεζέτα μέσα στη χύρα. Αυτό γιατί? Γιατί πρώτα θα μπω στη διαδικασία να βάλω, φανταστείτε ότι εδώ είναι ας πούμε το φαγητό το οποίο έχει περισσέψει από την κατσαρόλια μας, θα το τοποθετήσω μέσα στο βάζο. Πείτε ότι αυτό είναι το φαγητό.
γεμίσω εγώ το βάζο μου, πρέπει να το γεμίσω μέχρι πάνω. Πρέπει να το γεμίσω, ξέρω, να το γεμίσω λιγότερο μέχρι εδώ, τι θα γίνει, κομποστοποίηση ή όχι. Βεβαίως και θα γίνει. Εμείς δηλαδή θα αποθηκεύσουμε σε ό,τι μέσο βάζο για τις συσκευασίες έχουμε και να χωράει στη χέτρα μας, θα το αποθηκεύσουμε, γιατί αυτό μας έχει περισσέψει. Δεν έχουμε άλλο. Δεν θα κάνουμε άλλο φαγητό. Μας έχει περισσέψει λίγη ποσότητα. Θα βάλουμε λίγο. Μας έχει περισσέψει πολύ πόσο συμπληρώνουμε, δηλαδή ένα φαγητό. Πείτε ότι έχουμε. Δεν το γεμίζουμε μέχρι τέρμα, μέχρι πάνω, γιατί αυτό όταν θα μπει, αυτό θα βράσει τα στοιχοπλάζι. Μπορεί υπάρχει περίπτωση να τσικλίσει. Δηλαδή θέλουμε να είναι στο λαιμό και κάτω λίγο από το λαιμό, αν έχει πολύ υγρό. Αν έχει πολύ ζωή το φαγητό. Εδώ αν είναι σκέτο μέχρι πάνω, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Μαθαίνουμε πώς κλείνουν τα καπάκια. Εδώ υπάρχουν διάφορα είδη καπάκια. Αυτό κάνει θόρυβο. Αυτό κάνει θόρυβο. Αυτό δεν κάνει θόρυβο. Όσοι είναι αυγάρι, καλό είναι να χρησιμοποιούμε αυτό που είναι με θόρυβο. Βέβαια η μέθοδος είναι 100% εξασφαλισμένη ότι θα έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Δεν θα κάνουμε λάθος ποτέ σε αυτό. Κλείνουμε το καπάκι, όπως δείξαμε. Εγώ μου αρέσει να το γυρίζω προς τα πίσω, να παίρνει τη σωστή θέση και στη συνέχεια να το γυρίζω μπροστά. Θεωρώ ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος αυτός. Εντελώς κλειστάς, το κλείνουμε εντελώς. Θα το δείτε, θα το κάνετε κι εσείς. Θα το δείτε στην πράξη, γιατί αυτό αν δεν το δεις δεν μπορείς να καταλάβεις το σκοπό. Το τοποθετούμε μέσα στη χύτρα μας. Γυρίζω λίγο προς τα πίσω, παίρνει τη θέση και σφίγγω μπροστά. Χύτρα είναι τι λες. Άλλο μαθαίνετε. Βέβαια θα μάθετε κάτι που είναι 100% αποτελεσματικό. Δηλαδή τι, δείξαμε στο βίντεο, αλλά είπαμε ότι μπορεί και να μην γίνει. Όχι, άλλο πρέπει να είναι κατσαρόλα ή χύτρα. Εδώ θα σου πω τη διαφορά με τη χύτρα. Η χύτρα με την κατσαρόλα θα τη δει στην πράξη τότε τη διαφορά. Και μετά θα δούμε, θα μου πείτε εσείς τι προτιμάτε να κάνετε, χύτρα ή κατσαρόλα. Θα σας βάλω δηλαδή στη λογική να επιλέξετε μόνοι σας. Εκεί είδατε στην κατσαρόλα. Εδώ θα δείτε στη χύτρα στην πράξη. Εντάξει. Αυτό δεν είναι κατσαρόλα, είναι χύτρα. Είναι χύτρα αυτή. Μιλάμε μόνο σε αυτή τη μέθοδο για χύτρα τώρα. Και θα σας πω τα προτερήματα και τα ελαττώματα της κάθε μεθόδου. Όσα βάζω χωράει 3. Έχουμε 2, όσα έχουμε. Κλείνουμε την πετσετούλα, γιατί βάζουμε την πετσέτα για να μην σπάσουν τα βάζα. Είτε κάτω από τη φωτιά, είτε από πάνω. Προσθέτουμε στη χύτρα νερό, αλλά προσθέτουμε απ' έξω στη χύτρα νερό, απ' έξω από τα βάζα. Θα σας δείξω μέσα στο σημείο βάζουμε νερό. Εδώ δεν πρέπει να το σκεπάσουμε. Εδώ το νερό που θα βάλουμε θα είναι τόσο έξω από το βάζο. Και γιατί το κάνουμε αυτό, έξω από το βάζο θα είναι τόσο το νερό. Το κάνουμε γιατί θέλουμε να γίνει η κονσερβοποίηση με τον ατμό. Δεν θέλουμε να γίνει με τον νερό. Να βράζει συνέχεια το προϊόν, το φαγητό. Οπότε προσθέτουμε λίγο νερό και στη συνέχεια κλείνουμε τη χύτρα μας. Τελειώσαμε. Βάλαμε κρύο το φαγητό μέσα στο βάζο. Κλείσαμε τα καπάκια, βάλαμε το νερό μας και το βάζουμε στο μάτι της κουζίνας μας. Μόλις θα σηκωθεί η βαλβίδα στην ένδειξη, όχι στην πρώτη ένδειξη, στη δεύτερη ένδειξη, τότε μετράμε τον χρόνο, κατεβάζουμε τη φωτιά στο μισό και παραμένει το φαγητό μας μέσα στη χύτρα. Αν είναι κρέας 20 λεπτά, αν είναι λαχανικό, αν είναι κρέας 30 λεπτά, αν είναι λαχανικό 20 λεπτά. Ναι, ό,τι έχει περισσέψει από το φαγητό. Και τι γίνεται, να ρωτήσω κάτι, θα πρέπει να τα έχουμε όλα, δηλαδή να είναι ίδιο. Αν θα έχω τώρα ένα λαχανικό και ένα κρεατικό. 30 λεπτά θα τα βράσει. Θα τα βράσω όλα, έτσι. Στο μέγιστο. Α, εντάξει. Στο μέγιστο θα τα βράσει τα 30 λεπτά, αν έχεις και τα δύο. Ωραία. Δηλαδή, ο επιπλέον χρόνος δεν κάνει κακό.
Όχι, απλώς θα μαλακώσει λίγο παραπάνω το φαγητό. Εμείς θέλουμε όμως να είμαστε σίγουροι για το κρέας, γιατί το κρέας θέλει περισσότερο χρόνο. 30 λεπτά στο μέγιστο είμαστε. Στο μέγιστο. Άρα 30 λεπτά η κουζίνα λειτουργεί. Ναι, 30 λεπτά. Ποιο είναι το μυστικό στην προκειμένη περίπτωση? Αφού τελειώσει ο χρόνος βρασμού, δεν ανοίγουμε τη χύτρα. Αφήνουμε έτσι όπως είναι η χύτρα πάνω στο κουζίνα μας και θα την ανοίξουμε μόνο την επόμενη μέρα όταν θα έχει κρυώσει τελείως η χύτρα. Δηλαδή θα την πιάσουμε και θα είναι κρύο κατσαρόλι. Τότε, αφού θα την ανοίξουμε, θα δείτε ότι τα βάζα τα οποία έχετε μέσα είναι τελείως πατημένα. Όσο και να το πιέζετε, ο ήχος, τώρα θα σας κάνω μέθοδο του ήχου. Σε αυτή τη μέθοδο είναι τελείως ρουφηγμένα τα βάζα. Δεν υπάρχει δηλαδή, δεν θα γίνει το προϊόν. Αν κάνετε όμως τη μέθοδο της κατσαρόλας, υπάρχει περίπτωση να μην σας πετύχει το προϊόν και να ακούσετε έναν άλλον ήχο. Έχει γίνει η διαδικασία σωστά. Αυτός δεν έχει γίνει. Ναι, όταν είναι βαθύς ο ήχος και όχι γλυκός, σημαίνει ότι δεν έχει γίνει σωστά η μέθοδος του ήχου. Στη μέθοδο της κατσαρόλας, αν βάλετε καπάκι δεύτερη φορά χρησιμοποιημένο, δεν θα έχει αποτέλεσμα. Σε αυτή τη μέθοδο και δεύτερη φορά χρησιμοποιημένο με καλό τρόπο ανοιγμένο, δεν θα έχετε ποτέ κανένα πρόβλημα. Στη μέθοδο της κατσαρόλας, θέλει περισσότερο χρόνο βρασμού. Θέλει 1 ώρα. Εδώ σε 20 λεπτά έχετε τελειώσει. Και το αποτέλεσμα είναι σίγουρα 100%. Πόσο καιρό μπορούμε να διατηρήσουμε? Αυτά το φαγητό και 5 χρόνια. Τη μαγειρίτσα την έστειλα στον άντρα που ήταν από πέρσι και την έστειλα την έφαγε μέσα στο καλοκαίρι της επόμενης χρονιάς. Μια χαρά, δεν το πάθει. Γύρω, ό,τι θέλει. Πρέπει μετά να τα ζεστάμε. Ψάρι δεν έχω κάνει, θα κάνω. Όχι, όπως θέλει. Είναι φρεσκότατα. Θα το μαγειρέψω τη σήμερα. Όχι, γιατί το ξύνει που λένε. Δεν έχουμε κατάλαβε. Αυτό είναι για την άλλη, είναι βιομηχανική διαδικασία. Για το γύρο που είπατε, που είναι στεγνός. Τι κάνουμε στο γύρο? Το ψήνουμε στο φούρνο, κανονικά ψήνουμε το γύρο και μετά έτσι όπως είναι στεγνός το βάζουμε στο βάζο. Κλείνουμε το κομμάτι και το βάζουμε στο βάζο. Το συνδυάζουμε όλα πολλά κομμάτια. Πολλά, με πιεστή. Χωρίς λάδι καθόλου. Όχι, ό,τι λίπος έχει. Ούτε να είναι βουτυγμένο στο λίπος, ό,τι βγάλει μόνο του. Το βραστό θα έχει μέσα στο λίπος. Μα γιατί το βλέπω λάδι, δεν είναι το δικό του. Το δικό του λάδι, είναι το μαγείρευμα, δεν βάλαμε λάδι. Τώρα εγώ τι θέλω. Σιγά σιγά θα έχω 2 χύτρες. Σιγά σιγά θα έρθετε ανά 3 άτομα και ο ένας θα συσκευάσει, θα κλείνει τα βάζα, ο άλλος θα βάζει, θα κάνει τη διαδικασία μέσα στη χύτρα και θα λέτε από μόνοι σας πόση ώρα το κάνουμε και τι κάνουμε, αυτά που ακούσετε θα επαναλαμβάνετε για να σας μείνουν στο μυαλό σας. Λοιπόν, εγώ θα σας τα βάζω, θα σας τα βγάλω και θα σας τα έρθω στην μορφή, όπως χωρίς νερό, χωρίς τίποτα. Να ρωτήσω, ναι, θα πρέπει να είναι πετσετέλη ή να είναι πετσετέλη. Λίγο ακόμα στο άλλο. Αυτό πόσα κιλά λέμε, πατημένα. Πατημένο. Περίπου, εκείνο που είναι 5 λίτρο, περίπου να πάρει γύρω στα 6 με 7 κιλά. Οπότε δεις την αναλογία. Λοιπόν, εδώ είναι η χύτρα. Θα αδειάσω λίγο είπαμε αυτά και θα βάλετε εσείς όπως πρέπει. Τόσο μόνο φαγητό θα μου φάει. Δεν θα φάω την ελευθερινά. Θα βάλετε πρώτα